Σε μια εκκλησία γεμάτη προσδοκίες, η Θάλια, ένα ορφανό κορίτσι που επιτέλους βρήκε την αγάπη, στέκεται μπροστά στο ιερό, έτοιμη να παντρευτεί. Αλλά όταν ο γυρεός ιερέας πετάει το ιερό βιβλίο και φωνάζει «Αυτός ο γάμος δεν μπορεί να συνεχιστεί», ο κόσμος της καταραίει. Τι είδε στα μάτια της? Ποιο μυστικό κρύβεται πίσω από την ταυτότητά της? Ένα σπασμένο ξύλινο σταυρός, ένα εγκαταλελειμμένο σπίτι στους λόφους και μια οικογενειακή φωτογραφία κρυμμένη για δεκαετίες. Κομμάτια ενός παζλ που αποκαλύπτει μια προδοσία που διέλυσε ζωές. Καθώς η Θάλια και ο αγαπημένος της Άρης αναζητούν την αλήθεια, ανακαλύπτουν ότι η αγάπη τους χτίστηκε πάνω σε μια σκοτεινή συνωμοσία εξαπάτησης, ζήλιας και εκδίκησης που συνδέει τις οικογένειές τους με τρόπους που κανείς τους δεν θα μπορούσε να φανταστεί. Ακολουθήστε το κανάλι μας, κάντε like και αφήστε ένα σχόλιο για το πού παρακολουθείτε αυτή την συγκλονιστική ιστορία που θα σας κάνει να αναρωτηθείτε πόσο καλά γνωρίζετε πραγματικά την ταυτότητά σας. Ο ήχος της καμπάνας της παλιάς εκκλησίας στη Μεγαλόπολη αντιχούσε στα βουνά, καθώς η Θάλια έμπαινε με το χέρι της περασμένο στο μπράτσο της κουμπάρας της. Η απουσία πατέρα δίπλα της ήταν μια σιωπή που κουβαλούσε από τα 5 της χρόνια, όταν την άφησαν στα σκαλοπάτια ενός ορφανοτροφείου, με ένα λερωμένο σημείωμα χωρίς υπογραφή. Αλλά εκείνη την ημέρα τίποτα από αυτά δεν είχε σημασία. Επρόκειτο να παντρευτεί τον Άρη, έναν γλυκό άντρα, κληρονόμο μιας παραδοσιακής οικογένειας που φαινόταν επιτέλους να προσφέρει τη ζωή που η Θάλια άξιζε. Η εκκλησία ήταν γεμάτη με τα λευκά λουλούδια που άρεσαν στη Θάλια από παιδί, κρίνους και γιασεμιά που γέμιζαν τον αέρα με το άρωμά τους. Το φως έμπαινε από τα βιτροπαράθυρα, δημιουργώντας χρωματιστές, λωρίδες πάνω στο μαρμάρινο δάπεδο. Ήταν μια τέλεια μέρα του Μαΐου, με τον ήλιο να λάμπει σε έναν ουρανό τόσο γαλάζιο που θύμιζε τις κάρτ ποστάλ που πουλούσαν στους τουρίστες στην πλατεία. Η Θάλια ένιωθε την καρδιά της να χτυπά δυνατά κάτω από τον νηφικό της. Ήταν ένα απλό φόρεμα με δαντέλα, αγορασμένο με τις οικονομίες της. Είχε δουλέψει 3 χρόνια σε ένα μικρό καφενείο στην πλατεία της Μεγαλόπολης για να μπορέσει να το αγοράσει. Κάθε φορά που σκούπιζε τραπέζια ή σέρβιρε καφέδες ονειρευόταν αυτή την ημέρα. Ο Παπαλεωνίδας, ήδη γερασμένος, με τρεμάμενα χέρια και βαθουλωμένα μάτια, προετοίμαζε τους όρκους με ηρεμία. Τα μακριά λευκά του γένια έπεφταν στο ράσο του σαν χιόνι και τα γυαλιά του γυάλιζαν στο φως των κεριών. Ήταν ο ιερέας της περιοχής για πάνω από 40 χρόνια και είχε ευλογήσει κάθε γάμο, κάθε βάπτιση, κάθε κηδεία. Οι άνθρωποι τον σέβονταν σαν πατέρα της κοινότητας και η παρουσία του έδινε μια αίσθηση ιερότητας στην τελετή. Ο Άρης στεκόταν στο ιερό ψηλός και αρχοντικός με το μαύρο του κοστούμι. Τα μάτια του ήταν υγρά καθώς την έβλεπε να πλησιάζει και η Θάλια ένιωσε για μια στιγμή ότι όλα τα χρόνια της μοναξιάς και της απόρριψης είχαν αξία αν την οδηγούσαν σε αυτόν. Τα γαλάζια μάτια του την κοίταζαν με μια αγάπη που ποτέ δεν είχε νιώσει. Μια αγάπη που υποσχόταν ασφάλεια και αποδοχή. Στην πρώτη σειρά των καθισμάτων, η μητέρα του Άρη, η Δήμητρα, στεκόταν ακίνητη σαν άγαλμα. Φορούσε ένα αυστηρό μαύρο φόρεμα και ένα περίτεχνο χρυσό κολιέ με έναν σταυρό. Το πρόσωπό της ήταν χλωμό και τα χείλη της σφιγμένα. Δεν είχε χαμογελάσει ούτε μία φορά από την αρχή της τελετής. Η Θάλια είχε προσπαθήσει να κερδίσει την εύνοιά της για μήνες, μαγειρεύοντας παραδοσιακά φαγητά, μαθαίνοντας τα έθιμα της οικογένειας, αλλά η Δήμητρα παρέμενε ψυχρή και απόμακρη. Καθώς η Θάλια έφτασε στο ιερό, ένιωσε ένα ρίγος να διαπερνά τη σπονδυλική της στήλη. Ήταν από συγκίνηση ή από φόβο. Δεν ήξερε. Το μόνο που ήξερε ήταν ότι αυτή η στιγμή ήταν το τέλος μιας ζωής γεμάτης απόρριψη και η αρχή μιας νέας ζωής γεμάτης αγάπη. Η τελετή ξεκίνησε με τον Παπαλεωνίδα να διαβάζει τις προσευχές με τη βαθιά μελωδική φωνή του. Η Θάλια και ο Άρης αντάλλαξαν βλέμματα και εκείνη ένιωσε την καρδιά της να λιώνει από αγάπη. Τα δάχτυλά της έτρεμαν ελαφρά καθώς κρατούσε την ανθοδέσμη της μικρά λευκά άνθη ελιάς και λεβάντα από τους λόφους της Μεγαλόπολης. Ήρθε η στιγμή για τους όρκους. Η Θάλια πήρε μια βαθιά ανάσα και άρχισε να επαναλαμβάνει τα λόγια που της υπαγόρευε ο ιερέας. «Δέχομαι να ενωθώ με αιώνια αγάπη», είπε με φωνή που έτρεμε από συγκίνηση και τότε συνέβη. Το χέρι του Παπαλεωνίδα πάγωσε στον αέρα. Τα μάτια του διαστάλθηκαν πίσω από τα γυαλιά του. Ένα τρέμουλο διαπέρασε τη σπονδυλική του στήλη. Εκείνη η φωνή.
Εκείνος ο ακριβής τόνος τον είχε ακούσει ξανά, αλλά δεν ήταν μια συνηθισμένη ανάμνηση. Ήταν ένας απόϊχος από 23 χρόνια πριν, από μια νύχτα που ένα κορίτσι έκλαιγε σε ένα κρύο κελί μοναστηριού και εκείνος ήταν ο μόνος που άκουσε και δεν έκανε τίποτα. Το πρόσωπό του χλώμιασε. Το βιβλίο έπεσε από τα χέρια του χτυπώντας με έναν υπόκοφο ήχο στο μαρμάρινο δάπεδο. Η εκκλησία βυθίστηκε σε απόλυτη σιωπή. Και τότε, με φωνή δυνατή μπροστά σε όλους, είπε «Αυτός ο γάμος δεν μπορεί να συνεχιστεί». Η εκκλησία πάγωσε. Τα μάτια της νύφης γούρλωσαν από σοκ και απορία. Η Θάλια ένιωσε το έδαφος να υποχωρεί κάτω από τα πόδια της. Τι είχε κάνει λάθος? Γιατί της συνέβαινε αυτό? Ήταν μια τιμωρία για κάτι που ούτε καν καταλάβαινε. Ο Άρης την κοίταξε με απορία και μετά στράφηκε προς τον ιερέα με έκφραση θυμού και σύγχυσης. «Τι συμβαίνει, πάτερ?» ρώτησε, η φωνή του να τρέμει από αγωνία. Η μητέρα του νεαρού γύρισε το πρόσωπό της μακριά και έκλαψε σιωπηλά. Ένα δάκρυ κύλησε στο ρητιδωμένο μάγουλό της, αλλά κανείς δεν το παρατήρησε εκτός από τον Παπαλεωνίδα, του οποίου τα μάτια φαίνονταν τώρα γεμάτα από ένα αρχαίο βαθύ πόνο. Η σιωπή έγινε φόβος. Ο φόβος έγινε ψίθυρος. Και ο ψίθυρος μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα έγινε η αρχή μιας ιστορίας που ολόκληρη η πόλη ορκιζόταν ότι είχε ξεχάσει. Θάλια στεκόταν ακίνητη, με τα δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά της, ανίκανη να καταλάβει τι συνέβαινε. Το νηφικό της ξαφνικά φάνηκε βαρύ, σαν αλυσίδες που την κρατούσαν δεμένη σε ένα παρελθόν που δεν ήξερε καν ότι είχε. Ένιωθε όλα τα βλέμματα πάνω της, γεμάτα απορία, σοκ και κάτι χειρότερο, ήκτο. Ο Παπαλεωνίδας κοίταξε τη Θάλια με μάτια που έμοιαζαν να βλέπουν κάτι πέρα από αυτήν, κάτι στο παρελθόν. Το αίμα δεν γίνεται νερό, ψιθύρισε τόσο χαμηλά που μόνο εκείνη μπορούσε να ακούσει. Και κάποια μυστικά δεν μπορούν να θαυτούν για πάντα. Και με αυτά τα λόγια ο ιερέας γύρισε και έφυγε βιαστικά προς τη σακριστία, αφήνοντας πίσω του μια εκκλησία γεμάτη σύγχυση και μια νύφη της, οποίας η καρδιά είχε μόλις ραγίσει, όχι από έναν εραστή που την εγκατέλειψε, αλλά από ένα παρελθόν που την είχε βρει. Ο πατήρ Λεωνίδας έκλεισε την πόρτα του ιερού πίσω του με τρεμάμενα χέρια, σχεδόν σκοντάφτοντας καθώς έσπευδε προς το μικρό γραφείο του στο πίσω μέρος της εκκλησίας. Ο ιδρώτας έτρεχε στο μέτωπό του παρά την ψύχρα που επικρατούσε στον πέτρινο χώρο. Το φως που διαπερνούσε, τα βιτρό παράθυρα δημιουργούσε πολύχρωμες σκιές στο γερασμένο πρόσωπό του, σαν να προσπαθούσε να αποκαλύψει τα συναισθήματα που τόσο απεγνωσμένα προσπαθούσε να κρύψει. Με χέρια που έτρεμαν σαν φύλλα στον άνεμο, έκλεισε την πόρτα και γύρισε το κλειδί 2 φορές. Το κλικ της κλειδαριάς αντίχησε στη σιωπή του δωματίου, σαν μια τελευταία άμυνα ενάντια στον έξω κόσμο και τις αλήθειες που απειλούσαν να ξεχυθούν. Άφησε το σώμα του να γλιστρήσει αργά στο πάτωμα με την πλάτη ακουμπισμένη στην ξύλινη πόρτα. Από την τσέπη του έβγαλε ένα μικρό ξύλινο σταυρό σπασμένο στη βάση του. Τα δάχτυλά του χάιδεψαν την τραχιά επιφάνεια με μια οικειότητα που μαρτυρούσε χρόνια επαφής. Ήταν ο ίδιος σταυρός που είχε δει στο λαιμό ενός μικρού κοριτσιού δεκαετίες πριν. Ένα κορίτσι που είχε αφήσει να φύγει χωρίς να παρέμβει. Ένα κορίτσι που τώρα στεκόταν μπροστά του ως νύφη, με τα ίδια μάτια που τον είχαν οικετέψει για βοήθεια τόσα χρόνια πριν. «Θεέ μου, συγχώρεσέ με», ψιθύρισε, κρατώντας το σταυρό, τόσο σφιχτά που τα κόκαλα των δαχτύλων του ασπρίσανε. «Τι έχω κάνει?» Στο μεταξύ έξω στην εκκλησία επικρατούσε χάος. Η Θάλια είχε καταρρεύσει σε έναν πάγκο με τον νηφικό της απλωμένο γύρω τη σαν λευκή λίμνη. Τα δάκρυα έρεαν ασταμάτητα από τα μάτια της, αφήνοντας μαύρα σημάδια από το μακιγιάζ στα μάγουλά της. Ο Άρης γονάτισε μπροστά της, κρατώντας τα χέρια της, προσπαθώντας να καταλάβει τι συνέβαινε. «Θάλια, σε παρακαλώ, πες μου τι συμβαίνει. Γνωρίζεις τον πατέρα Λεωνίδα, τι θα μπορούσε να ξέρει?» Η φωνή του Άρη ήταν γεμάτη αγωνία και σύγχυση. Η Θάλια κούνησε το κεφάλι της, τα ξανθά της μαλλιά κολλημένα στα υγρά της μάγουλα. «Δεν ξέρω, Άρη. Δεν τον έχω συναντήσει ποτέ πριν. Ορκίζομαι». Η φωνή της έσπασε και ένας λυγμός της ξέφυγε. «Γιατί μου συμβαίνει αυτό? Τι έκανα λάθος?» Οι καλεσμένοι είχαν αρχίσει να μιλούν μεταξύ τους. Οι ψίθυροι να γεμίζουν την εκκλησία σαν ένας μήνος από ενοχλητικές μέλισσες. Η Θάλια μπορούσε να νιώσει τα βλέμματά τους πάνω της γεμάτα περιέργεια και ήκτο.
Ήταν ένα συναίσθημα που ήξερε καλά. Το είχε νιώσει σε όλη της τη ζωή στο ορφανοτροφείο, όταν οι άνθρωποι την κοιτούσαν σαν ένα παιδί που κανείς δεν ήθελε. Η Δήμητρα, η μητέρα του Άρη, στεκόταν λίγα μέτρα μακριά με τα χέρια της σφιγμένα μπροστά της. Το πρόσωπό της ήταν χλωμό και τα μάτια της κοκκινισμένα από τα δάκρυα που είχε χύσει σιωπηλά. Όταν ο γιος της γύρισε και την κοίταξε, εκείνη απέστρεψε το βλέμμα της, ανίκανη να αντιμετωπίσει την ερώτηση στα μάτια του. «Μητέρα, ξέρεις κάτι γι' αυτό?» ρώτησε ο Άρης, η φωνή του σκληρή και απαιτητική. «Σε παρακαλώ, πες μου την αλήθεια». Η Δήμητρα έκανε ένα βήμα προς το γιο της, αλλά σταμάτησε, σαν να την εμπόδιζε ένας αόρατος τείχος. «Άρη, σε παρακαλώ», ψιθύρισε, η φωνή της μόλις που ακουγόταν. «Μη ζορίζεις τη μοίρα». Αυτά τα λόγια έπεσαν σαν βόμβα στην ήδη τεταμένη ατμόσφαιρα. Ο Άρης κοίταξε τη μητέρα του με μάτια γεμάτα έκπληξη και προδοσία. «Τι εννοείς, τι ξέρεις και δεν μου λες?» Την ίδια στιγμή, η πόρτα της εκκλησίας άνοιξε και μια νεαρή γυναίκα μπήκε βιαστικά μέσα. Ήταν η Ελένη, η καλύτερη φίλη της Θάλιας και κουμπάρα της. Στα χέρια της κρατούσε έναν καφέ φάκελο. Το πρόσωπό της ήταν χλωμό και τα μάτια της γεμάτα ανησυχία. «Θάλια», είπε λαχανιασμένα, «αυτό ήρθε για σένα στο δωμάτιο όπου ετοιμαζόσουνε». Κάποιος το έσπρωξε κάτω από την πόρτα. Έδωσε τον φάκελο στη Θάλια με τρεμάμενα χέρια. Η Θάλια κοίταξε τον φάκελο με φόβο, σαν να περιείχε κάτι επικίνδυνο. Με αργές κινήσεις τον άνοιξε. Μέσα υπήρχε μια παλιά σκισμένη φωτογραφία. Κοιτάζοντάς την, η Θάλια ένιωσε την καρδιά της να σταματά. Ήταν μια φωτογραφία από την παιδική της ηλικία. Ένα μικρό κορίτσι με ξανθές μπούκλες και λυπημένα μάτια που στεκόταν μπροστά από ένα πέτρινο κτίριο. Η Θάλια αναγνώρισε τον εαυτό της, αλλά δεν αναγνώρισε το μέρος. Πίσω από τη φωτογραφία, με μαύρο μελάνι, ήταν γραμμένο «Η αλήθεια δεν μπορεί να κρυφτεί για πάντα». Τα χέρια της άρχισαν να τρέμουν ανεξέλεγκτα. Ποιος της είχε στείλει αυτή τη φωτογραφία, ποιος ήξερε για το παρελθόν της και πιο σημαντικό, ποια ήταν η αλήθεια που υπονοούσε το μήνυμα. Στην άλλη άκρη της εκκλησίας, ένας ηλικιωμένος άνδρας με άσπρα μαλλιά παρακολουθούσε τη σκηνή από απόσταση. Τα βαθιά μπλε μάτια του ήταν καρφωμένα στη Θάλια και τα χείλη του κινήθηκαν σε έναν σιωπηλό ψίθυρο. Επέστρεψε. Ο Άρης, βλέποντας την αντίδραση της Θάλιας στη φωτογραφία, την πήρε απαλά από τα χέρια της. Κοίταξε την εικόνα και μετά τη Θάλια, σύγχυση ζωγραφισμένη στο πρόσωπό του. «Θάλια, τι σημαίνει αυτό? Ποιος είναι αυτός ο τόπος?» Η Θάλια κούνησε το κεφάλι της, δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά της. «Δεν ξέρω, Άρη. Δεν θυμάμαι αυτό το μέρος. Το μόνο που θυμάμαι είναι το ορφανοτροφείο στην Τρίπολη. Τίποτα πριν από αυτό». Η Δήμητρα πλησίασε, τα μάτια της καρφωμένα στη φωτογραφία. Για μια στιγμή, ένα κύμα αναγνώρισης πέρασε από το πρόσωπό της, αλλά εξαφανίστηκε τόσο γρήγορα που κανείς δεν το πρόσεξε. «Άρη», είπε με σταθερή φωνή, «πρέπει να φύγουμε, τώρα». Ο Άρης κοίταξε τη μητέρα του με οργή. «Δεν πάω πουθενά μέχρι να μάθω τι συμβαίνει». «Τι, ξέρεις, μητέρα, τι μου κρύβεις?» Η Δήμητρα έσφιξε τα χείλη της και κοίταξε τον γιο της με μάτια που φαίνονταν ξαφνικά γερασμένα και κουρασμένα. «Υπάρχουν πράγματα που είναι καλύτερα να μένουν θαμμένα, Άρη. Πράγματα που μπορούν να καταστρέψουν ζωές». Η Θάλια σηκώθηκε αργά, σκουπίζοντας τα δάκρυά της με την ανάστροφη του χεριού της. Παρά τον πόνο και τη σύγχυση, υπήρχε μία νέα αποφασιστικότητα στα μάτια της. «Πρέπει να μιλήσω με τον πατέρα Λεωνίδα», είπε, η φωνή της σταθερή παρά τα δάκρυα. «Πρέπει να μάθω τι ξέρει». Χωρίς να περιμένει απάντηση, η Θάλια άρχισε να κατευθύνεται προς τη σακριστία, αφήνοντας πίσω της ένα ίχνος από λευκή δαντέλα. Ο Άρης έκανε να την ακολουθήσει, αλλά η μητέρα του τον κράτησε από τον μπράτσο. «Μην το κάνεις αυτό, Άρη», είπε με φωνή που έτρεμε από συγκρατημένο συναίσθημα. «Κάποιες αλήθειες μπορούν να σκοτώσουν την αγάπη». Ο Άρης ελευθέρωσε το χέρι του από τη λαβή της μητέρας του και την κοίταξε, με μάτια γεμάτα απογοήτευση. «Η αλήθεια δεν μπορεί να σκοτώσει την αληθινή αγάπη, μητέρα. Μόνο τα ψέματα μπορούν». Και με αυτά τα λόγια ακολούθησε τη Θάλια προς τη σακριστία, αφήνοντας πίσω του μια μητέρα της οποίας ο κόσμος φαινόταν να καταραίει γύρω της και μια εκκλησία γεμάτη με ανθρώπους που ψιθύριζαν για μια ιστορία που κανείς τους δεν γνώριζε ακόμα. Μια ιστορία που είχε αρχίσει πριν από 23 χρόνια, σε μια νύχτα που
Η Μεγαλόπολη προσπάθησε να ξεχάσει. Η Θάλια χτύπησε την πόρτα της σακριστίας 3 φορές, κάθε χτύπημα πιο δυνατό από το προηγούμενο. Η καρδιά της χτυπούσε τόσο δυνατά που μπορούσε να την ακούσει στα αυτιά της, σαν τύμπανο που αναγγέλει μια θύελλα. Αλλά δεν υπήρχε απάντηση από την άλλη πλευρά της πόρτας. Μόνο σιωπή. «Πάτερ Λεωνίδα, σας παρακαλώ», φώναξε, η φωνή της να τρέμει από συγκίνηση. «Πρέπει να μιλήσουμε, πρέπει να μου πείτε τι ξέρετε». Καμία απάντηση. Ο Άρης που στεκόταν δίπλα της δοκίμασε το πόμολο της πόρτας. Ήταν κλειδωμένο. «Ίσως να έφυγε από την πίσω πόρτα», είπε, το πρόσωπό του σκοτεινό από ανησυχία. Η Θάλια ακούμπησε το μέτωπό της στην ξύλινη πόρτα νιώθοντας την ψυχρή επιφάνεια ενάντια στο καυτό της δέρμα. Δάκρυα απογοήτευσης κύλησαν στα μάγουλά της. Γιατί το έκανε αυτό? Τι ξέρει για μένα που εγώ δεν ξέρω? Ο Άρης την τράβηξε απαλά μακριά από την πόρτα και την πήρε στην αγκαλιά του. «Θα το ανακαλύψουμε, σου το υπόσχομαι», ψιθύρισε. Στο αυτί της, «Είμαστε μαζί σε αυτό». Η Θάλια κοίταξε στα μάτια του βρίσκοντας εκεί την ίδια αγάπη που είχε δει πριν από 1 ώρα, όταν στεκόταν στο ιερό, έτοιμη να γίνει σύζυγός του. Αλλά τώρα υπήρχε και κάτι άλλο εκεί. Αποφασιστικότητα. «Πρέπει να επιστρέψω στο μοναστήρι», είπε ξαφνικά η Θάλια. «Εκεί μεγάλωσα αφού έφυγα από το ορφανοτροφείο. Ίσως εκεί να βρω απαντήσεις». Χωρίς να χάσουν χρόνο, η Θάλια και ο Άρης έφυγαν από την εκκλησία, αγνοώντας τα έκπληκτα βλέμματα των καλεσμένων και τις εκκλήσεις της, μητέρας του Άρη, να περιμένουν. Το νηφικό της Θάλιας κοιμάτιζε πίσω της σαν λευκά φτερά, καθώς έτρεχε προς το αυτοκίνητο του Άρη, έναν παλιό, μπλε Fiat που ήταν σταθμευμένο έξω από την εκκλησία. Η διαδρομή προς το μοναστήρι της Αγίας Ειρήνης ήταν σύντομη, αλλά γεμάτη σιωπή. Η Θάλια κοιτούσε έξω από το παράθυρο παρακολουθώντας το τοπίο της Μεγαλόπολης να περνάει, τα χαμηλά πέτρινα σπίτια, τα ελαιόδεντρα που κοιμάτιζαν στον απαλό ανοιξιάτικο άνεμο, τα μικρά καφενεία με τους ηλικιωμένους που έπαιζαν τάβλη στις βεράντες. Ήταν ένας κόσμος τόσο συνηθισμένος, τόσο γνώριμος και όμως ξαφνικά τόσο ξένος. Το μοναστήρι της Αγίας Ειρήνης βρισκόταν στην άκρη της πόλης, ένα παλιό πέτρινο κτίριο με ψηλούς τοίχους και ένα μικρό καμπαναριό που υψωνόταν προς τον ουρανό. Ήταν ένα μέρος που η Θάλια είχε αποφύγει να επισκεφθεί τα τελευταία χρόνια, παρά το γεγονός ότι εκεί είχε περάσει μεγάλο μέρος της εφηβείας της, αφού έφυγε από το ορφανοτροφείο στην ηλικία των 12. Καθώς πλησίαζαν την πύλη του μοναστηριού, η Θάλια ένιωσε ένα βάρος στο στήθος της, σαν αόρατα χέρια να την έσφιγγαν. Οι αναμνήσεις επέστρεφαν, οι κρύες πέτρινες αίθουσες, οι ατελείωτες προσευχές, η μοναξιά των νυχτών. Αλλά υπήρχε και κάτι άλλο. Κάτι που δεν μπορούσε ακριβώς να θυμηθεί, σαν μια σκιά στην άκρη της μνήμης της. Μια ηλικιωμένη μοναχή με μαύρα ρούχα και ένα αυστηρό πρόσωπο τους υποδέχτηκε στην πύλη. Τα μάτια της διευρύνθηκαν όταν είδε τη Θάλια στον νηφικό της. «Θάλια», είπε, η φωνή της τραχιά από τα χρόνια. «Τι κάνεις εδώ και γιατί φοράς?» Η φωνή της σβήστηκε καθώς κοιτούσε το λευκό φόρεμα. «Αδελφή Μαρία», είπε η Θάλια, αναγνωρίζοντας την ηλικιωμένη μοναχή που ήταν υπεύθυνη για τα ορφανά στο μοναστήρι. «Χρειάζομαι τη βοήθειά σας. Σήμερα ήταν η μέρα του γάμου μου, αλλά ο πατήρ Λεωνίδας σταμάτησε την τελετή. Είπε ότι ο γάμος δεν μπορούσε να συνεχιστεί». Η αδελφή Μαρία κοίταξε τη Θάλια με ένα βλέμμα που περιείχε τόσο φόβο όσο και ήκτο. «Έλα μέσα, παιδί μου», είπε, ανοίγοντας περισσότερο την πύλη. «Υπάρχουν πράγματα που πρέπει να συζητήσουμε». Η Θάλια και ο Άρης ακολούθησαν τη μοναχή μέσα στο μοναστήρι, περνώντας από έναν μακρύ διάδρομο με πέτρινες αψίδες και εικόνες Αγίων που κοιτούσαν κάτω με αυστηρά βλέμματα. Ο ήχος των βημάτων τους αντιχούσε στους άδειους διαδρόμους, σαν ψίθυρος από το παρελθόν. Η αδελφή Μαρία τους οδήγησε σε ένα μικρό γραφείο γεμάτο με παλιά βιβλία και φακέλους. Ο αέρας μύριζε μούχλα και κερί. Η ηλικιωμένη μοναχή έψαξε ανάμεσα στους φακέλους μέχρι που βρήκε αυτόν που έψαχνε, έναν καφέ φάκελο με το όνομα της Θάλιας γραμμένο στο εξώφυλλο με μαύρο μελάνι. «Ήσουν πάντα ένα ιδιαίτερο παιδί, Θάλια», είπε η αδελφή Μαρία, ανοίγοντας τον φάκελο. «Διαφορετικό από τα άλλα ορφανά. Υπήρχε πάντα κάτι στα μάτια σου. Μια θλίψη που δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε». Η Θάλια πλησίασε, κοιτάζοντας τον φάκελο με ανάμεικτα συναισθήματα φόβου και προσδοκίας. «Τι εννοείτε, αδελφή?»
Η αδελφή Μαρία άρχισε να ξεφυλίζει τα έγγραφα στον φάκελο, αλλά η Θάλια πρόσεξε ότι πολλές σελίδες έλειπαν και άλλες είχαν μαύρες γραμμές που έκρυβαν πληροφορίες. «Τα αρχεία σου έχουν τροποποιηθεί, Θάλια», είπε η μοναχή, το πρόσωπό της ζαρωμένο από ανησυχία. «Κάποιος πέρασε από εδώ πριν από μερικά χρόνια και ζήτησε πρόσβαση στα αρχεία σου. Όταν έφυγε, πολλές πληροφορίες είχαν εξαφανιστεί». Η καρδιά της Θάλιας βούλιαξε. Ποιος το έκανε αυτό?» Η αδελφή Μαρία κούνησε το κεφάλι της. «Δεν ξέρω, ήταν μια γυναίκα με επιρροή. Είχε χαρτιά από την εκκλησία που της έδιναν το δικαίωμα να δει τα αρχεία. Δεν μπορούσαμε να αρνηθούμε». Η Θάλια ένιωσε τα γόνατά της να λυγίζουν. Ο Άρης την κράτησε από τη μέση, στηρίζοντάς την. «Δεν καταλαβαίνω», ψιθύρισε. «Γιατί κάποιος να ενδιαφέρεται για τα αρχεία μου? Ήμουν απλώς ένα ορφανό». Η αδελφή Μαρία έκλεισε τον φάκελο και σηκώθηκε, κατευθυνόμενη προς ένα μικρό ξύλινο κουτί που βρισκόταν σε ένα ράφι. Από εκεί έβγαλε ένα μικρό σκουριασμένο κλειδί. «Αυτό», είπε κρατώντας το κλειδί στο χέρι της. «Μου το έδωσε ο πατήρ Λεωνίδας όταν ήρθες εδώ για πρώτη φορά. Μου είπε να σου το δώσω όταν θα ήσουν έτοιμοι. Νομίζω ότι αυτή η στιγμή έχει έρθει». Η Θάλια πήρε το κλειδί από το χέρι της μοναχής, νιώθοντας το βαρύ στην παλάμη της παρά το μικρό του μέγεθος. «Τι ανοίγει αυτό το κλειδί?» ρώτησε. «Δεν ξέρω», απάντησε η αδελφή Μαρία. «Ο πατήρ Λεωνίδας το κρατούσε πάντα, αλλά ποτέ δεν είχε το θάρρος να το χρησιμοποιήσει». Ο Άρης κοίταξε το κλειδί και μετά τη Θάλια. «Ίσως ο πατήρ Λεωνίδας να γνώριζε τους γονείς σου», είπε απαλά. «Ίσως αυτό το κλειδί να είναι το κλειδί για το παρελθόν σου». Καθώς έφευγαν από το μοναστήρι, με το σκουριασμένο κλειδί ασφαλισμένο στην τσέπη της Θάλιας, η αδελφή Μαρία τους σταμάτησε. «Θάλια», είπε η φωνή της χαμηλή. «Υπάρχει ένα παλιό σπίτι στους λόφους έξω από την πόλη. Ένα σπίτι που κανείς δεν έχει ανοίξει για χρόνια. Οι άνθρωποι λένε ότι ανήκε σε μια γυναίκα που εξαφανίστηκε μυστηριωδώς πριν από πολλά χρόνια». Η Θάλια ένιωσε ένα ρίγος να διατρέχει τη σπονδυλική τη στήλη. «Πού είναι αυτό το σπίτι?» «Ακολουθήστε τον παλιό δρόμο προς τα βουνά», είπε η μοναχή. «Θα το δείτε, ένα μικρό πέτρινο σπίτι με μπλε παραθυρόφυλλα κρυμμένο ανάμεσα στις ελιές». Με τη βοήθεια του Άρη, η Θάλια βρήκε το δρόμο προς το παλιό σπίτι στους λόφους. Το απογευματινό φως έπεφτε ανάμεσα στα δέντρα, δημιουργώντας σκιές που χόρευαν στο μονοπάτι μπροστά τους. Το νηφικό της Θάλιας είχε λερωθεί τώρα από τη σκόνη του δρόμου, αλλά δεν την ένοιαζε πια. Το σπίτι εμφανίστηκε μπροστά τους όπως ακριβώς το είχε περιγράψει η αδελφή Μαρία. Ένα μικρό πέτρινο κτίσμα με ξεθοριασμένα μπλε παραθυρόφυλλα, περιτριγυρισμένο από παλιές ελιές. Φαινόταν σαν να είχε παγώσει στο χρόνο. Μια εικόνα από ένα παρελθόν που είχε ξεχαστεί. Η Θάλια στάθηκε μπροστά στην ξύλινη πόρτα, το κλειδί στο χέρι της. Η καρδιά της χτυπούσε τόσο δυνατά που νόμιζε ότι θα έσπαγε τα πλευρά της. Με τρεμάμενα χέρια έβαλε το κλειδί στην κλειδαριά. Τέριαζε τέλεια. Με μια αργή κίνηση γύρισε το κλειδί και η πόρτα άνοιξε με ένα βαρύ τρίξιμο, αποκαλύπτοντας ένα σκοτεινό εσωτερικό που μύριζε κλεισούρα και χρόνο. Μέσα, το σπίτι ήταν γεμάτο έπιπλα καλυμμένα με λευκά σεντόνια, σαν φαντάσματα που περίμεναν υπομονετικά. Στους τοίχους κρέμονταν πίνακες γυρισμένοι ανάποδα με τα πρόσωπά τους προς τον τοίχο, σαν να ήθελαν να κρύψουν τα μυστικά τους. Σκόνη χόρευε στο φως που έμπαινε από τα μισάνυχτα παραθυρόφυλλα, δημιουργώντας χρυσές ακτίνες στον αέρα. Σε ένα μικρό τραπέζι κοντά στο παράθυρο, η Θάλια βρήκε ένα γράμμα μισοτελειωμένο και κυτρινισμένο από το χρόνο. Το μελάνι είχε ξεθοριάσει, αλλά μπορούσε ακόμα να διαβάσει την υπογραφή στο κάτω μέρος. «Με αγάπη, Ελένη». Ελένη. Το όνομα της μητέρας της στο σημείωμα που βρέθηκε μαζί της στα σκαλοπάτια του ορφανοτροφείου. Η Θάλια κοίταξε γύρω της με νέα κατανόηση, συνειδητοποιώντας ότι αυτό το σπίτι, αυτός ο χώρος που μύριζε αναμνήσεις και μυστικά, ίσως να ήταν κάποτε το σπίτι της, ο τόπος όπου είχε γεννηθεί, ο τόπος από όπου την είχαν πάρει. «Άρη», ψιθύρισε, τα δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά της, «νομίζω ότι βρήκα το σπίτι μου». Ενώ η Θάλια και ο Άρης εξερευνούσαν το εγκαταλελειμμένο σπίτι στους λόφους, η Δήμητρα, η μητέρα του Άρη, οδηγούσε τον παλιό της Μερσέντες με σφιγμένα χέρια στο τιμόνι. Τα δάχτυλά της γεμάτα φλέβες και στολισμένα με βαριά χρυσά δαχτυλίδια
Έσφιγγαν το δέρμα του τιμονιού, τόσο δυνατά που τα κόκαλά της ασπρίζανε. Το πρόσωπό της ήταν πέτρινο, αλλά τα μάτια της γυάλιζαν από δάκρυα που αρνιόταν να αφήσει να κυλήσουν. Ο δρόμος έξω από τη μεγαλόπολη ήταν έρημος εκείνο το απόγευμα, με μόνο μερικά αυτοκίνητα να περνούν περιστασιακά. Η άσφαλτος γυάλιζε από τον ήλιο που έπεφτε αργά προς τη δύση, βάφοντας τον ουρανό σε αποχρώσεις του πορτοκαλί και του μόβ. Τα ελαιόδεντρα στις άκρες του δρόμου έμοιαζαν σαν σιωπηλοί μάρτυρες της διαδρομής της. Μετά από μισή ώρα οδήγησης, η Δήμητρα έστριψε σε έναν χωματόδρομο που οδηγούσε σε ένα μικρό, απομονωμένο νοσοκομείο. Το κτίριο ήταν χαμηλό και λευκό, με ένα μικρό κήπο μπροστά γεμάτο με ανθισμένες τριανταφυλλιές και λεβάντες. Η πινακίδα στην είσοδο έγραφε «Κλινική Αγίου Νικολάου, κέντρο φροντίδας χρόνιων παθήσεων». Η Δήμητρα πάρκαρε το αυτοκίνητο και κάθισε για λίγο ακίνητη, κοιτάζοντας το κτίριο μπροστά της. Από την τσάντα της έβγαλε ένα παλιό ασημένιο κολλιέ με ένα μενταγιόν σε σχήμα καρδιάς. Το άνοιξε προσεκτικά, αποκαλύπτοντας μια μικροσκοπική φωτογραφία ενός νεαρού άνδρα, με λαμπερά μάτια και ένα πλατή χαμόγελο. Έφερε το κολλιέ στα χείλη της και το φίλησε απαλά, πριν το κλείσει ξανά και το τυλίξει σφιχτά στη γροθιά της. Με αποφασιστικότητα στο βλέμμα, της βγήκε από το αυτοκίνητο και κατευθύνθηκε προς την είσοδο της κλινικής. Η ρεσεψιονίστ, μία νεαρή γυναίκα με γυαλιά και κουρασμένα μάτια, την αναγνώρισε αμέσως. «Κυρία Παπαδοπούλου», είπε με ένα μικρό νεύμα, «ήρθατε νωρίτερα αυτή την εβδομάδα». «Πρέπει να τον δω», απάντησε η Δήμητρα, η φωνή της σταθερή παρά την εσωτερική της ταραχή. «Είναι επίγον». Η ρεσεψιονίστ δεν έκανε περισσότερες ερωτήσεις. Οδήγησε τη Δήμητρα μέσα από έναν μακρύ, αποστηρωμένο διάδρομο με λευκούς τοίχους και πατώματα που γυάλιζαν από το καθάρισμα. Η μυρωδιά του αντισηπτικού και των φαρμάκων γέμιζε τον αέρα. Μια μυρωδιά που η Δήμητρα είχε μάθει να συνδέει με την απόγνωση και την ενοχή. Στο τέλος του διαδρόμου, η ρεσεψιονίστ σταμάτησε μπροστά σε μια πόρτα με τον αριθμό 23. «Είναι ξύπνιος σήμερα», είπε χαμηλόφωνα. «Αλλά μην περιμένετε πολλά. Οι γιατροί λένε ότι δεν του μένει πολύς χρόνος». Η Δήμητρα ένευσε και η ρεσεψιονίστ έφυγε αφήνοντας τη μόνη μπροστά στην πόρτα. Για μια στιγμή δίστασε, με το χέρι της να αιωρείται πάνω από το πόμολο, αλλά μετά, με μια βαθιά ανάσα, άνοιξε την πόρτα και μπήκε μέσα. Το δωμάτιο ήταν μικρό και λιτό, με ένα μόνο παράθυρο που έβλεπε σε έναν κήπο γεμάτο με λεμονιές. Στο κρεβάτι, κάτω από λευκά σεντόνια που έμοιαζαν να τον καταπίνουν, κοιτόταν ένας άνδρας. Ήταν αδύνατος, σχεδόν σκελετωμένος, με το δέρμα του χλωμό και τεντωμένο πάνω από τα κόκαλά του. Τα μαλλιά του, κάποτε πυκνά και μαύρα, ήταν τώρα αραιά και γκρίζα, αλλά τα μάτια του, όταν τα άνοιξε για να την κοιτάξει, ήταν ακόμα έντονα και διαπεραστικά, με το ίδιο βαθύ μπλε χρώμα που είχε κληρονομήσει ο γιος του. «Δήμητρα», είπε με φωνή που ήταν μόλις πιο δυνατή από ψίθυρο. «Δεν περίμενα να σε δω ξανά τόσο σύντομα». Η Δήμητρα κάθισε στην καρέκλα δίπλα, στο κρεβάτι, προσπαθώντας να κρύψει τον τρόμο στα μάτια της, καθώς έβλεπε πόσο είχε χειροτερέψει η κατάστασή του. «Κωνσταντίνε», είπε απαλά, «έπρεπε να έρθω. Συνέβη κάτι». Ο Κωνσταντίνος την κοίταξε ερωτηματικά και η Δήμητρα έβγαλε το κολλιέ από την τσάντα της και το τοποθέτησε στο αδύνατο φλεβώδες χέρι του. «Είναι ζωντανή», είπε, η φωνή της να τρέμει ελαφρά. «Και πρόκειται να παντρευτεί τον γιο σου». Τα μάτια του Κωνσταντίνου διευρύνθηκαν και, για μια στιγμή, φάνηκε να μην μπορεί να αναπνεύσει. Τα χέρια του έσφιξαν το κολλιέ τόσο δυνατά που οι αρθρώσεις του ασπρίσανε. «Πώς?» ψιθύρισε. «Πώς είναι δυνατόν?» «Δεν ξέρω», απάντησε η Δήμητρα, τα δάκρυα να κυλούν τώρα ελεύθερα στα μάγουλά της. «Αλλά είναι εκείνη. Είδα την κόρη της Ελένης σήμερα, στεκόταν μπροστά μου σε νηφικό έτοιμη να παντρευτεί τον Άρη». Ο Κωνσταντίνος έκλεισε τα μάτια του και ένα δάκρυ κύλησε στο ρητιδωμένο μάγουλό του. Η μοίρα, ψιθύρισε, να έχει ένα σκληρό χιούμορ. Ενώ η Δήμητρα και ο Κωνσταντίνος αντιμετώπιζαν τις αλήθειες του παρελθόντος στην κλινική, ο Άρης έψαχνε στο αυτοκίνητο της μητέρας του για οποιαδήποτε στοιχεία που θα μπορούσαν να εξηγήσουν τη συμπεριφορά της στην εκκλησία. Το αυτοκίνητο ήταν παρκαρισμένο έξω από το σπίτι του σε ένα μεγάλο πέτρινο αρχοντικό που είχε περάσει από γενιά σε γενιά στην οικογένεια του πατέρα του. Ο Άρης,
Ακόμα φορώντας το γαμήλιο κοστούμι του, έψαχνε μεθοδικά σε κάθε τσέπη, κάθε ντουλαπάκι, κάτω από τα καθίσματα, τίποτα που να μπορούσε να εξηγήσει γιατί η μητέρα του φαινόταν να γνωρίζει κάτι για τη Θάλια, που ούτε ο ίδιος, ούτε η Θάλια γνώριζαν. Τελικά, σχεδόν έτοιμος να τα παρατήσει, παρατήρησε ότι η επένδυση στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου φαινόταν ελαφρώς χαλαρή. Τράβηξε την άκρη της και προς έκπληξή του η επένδυση υποχώρησε, αποκαλύπτοντας έναν κρυφό χώρο πίσω από το πίσω κάθισμα. Μέσα βρήκε ένα παλιό δερμάτινο άλμπουμ φωτογραφιών. Το άνοιξε προσεκτικά και αυτό που είδε του έκοψε την ανάσα. Οι πρώτες σελίδες ήταν γεμάτες με φωτογραφίες της Θάλιας ως παιδί, η Θάλια σε ένα σχολικό προαύλιο, η Θάλια να παίζει σε ένα πάρκο, η Θάλια να φυσάει κεράκια σε μία τούρτα γενεθλίων. Ήταν σαφές ότι κάποιος είχε παρακολουθήσει τη Θάλια για χρόνια, καταγράφοντας τη ζωή της από απόσταση, και αυτός ο κάποιος πρέπει να ήταν η μητέρα του. Καθώς γύριζε τις σελίδες με τρεμάμενα χέρια, ο Άρης ανακάλυψε κάτι ακόμα πιο σοκαριστικό. Σε μια φωτογραφία από ένα σχολικό πίκνικ φαινόταν ο ίδιος στο φόντο, ένα μικρό αγόρι με μαύρα μαλλιά που κοιτούσε τη Θάλια από απόσταση, και σε μια άλλη φωτογραφία από μια σχολική γιορτή στεκόταν ακριβώς δίπλα της. Και οι δύο με στολές αγγέλων σε ένα χριστουγεννιάτικο θεατρικό είχαν γνωριστεί, είχαν συναντηθεί στο παρελθόν, αλλά δεν το θυμόταν, ούτε εκείνος, ούτε εκείνη. Το μυαλό του Άρη γέμισε με ερωτήσεις. Πώς ήταν δυνατόν να είχαν γνωριστεί και να μην το θυμούνται? Γιατί η μητέρα του είχε φωτογραφίες της Θάλιας? Και τι σήμαινε αυτό για τη σχέση τους? Με έναν ξαφνικό τρόμο, συνειδητοποίησε ότι η συνάντησή τους στο πανεπιστήμιο πριν από 3 χρόνια, που πάντα πίστευαν ότι ήταν τυχαία, ίσως να μην ήταν καθόλου τυχαία. Ίσως όλα να ήταν σχεδιασμένα, σκηνοθετημένα από κάποιον με ένα μυστικό σχέδιο. Η σκέψη τον γέμισε με οργή και απογοήτευση. Η αγάπη του για τη Θάλια ήταν το πιο αληθινό πράγμα στη ζωή του. Αλλά τώρα ακόμα και αυτό αμφισβητούνταν. Ήταν όλα ψέματα. Ήταν όλα μέρος ενός σχεδίου. Καθώς η Θάλια εξερευνούσε το εγκαταλελειμμένο σπίτι στους λόφους, ανακάλυπτε σιγά σιγά κομμάτια του παρελθόντος της. Ένα παιδικό παιχνίδι κρυμμένο κάτω από ένα κρεβάτι. Ένα βιβλίο με παραμύθια με το όνομά της γραμμένο με παιδικό γραφικό χαρακτήρα στο εξώφυλλο. Μικρά πολύτιμα θραύσματα μιας ζωής που της είχαν κλέψει. Και τότε, καθώς έψαχνε σε ένα σιρτάρι, βρήκε κάτι που της έκοψε την ανάσα. Ήταν ένας μικρός ξύλινος σταυρός, ίδιος με αυτόν που κρατούσε ο πατήρ Λεωνίδας. Αλλά αυτός ήταν ολόκληρος, όχι σπασμένος. Και στην πίσω πλευρά, χαραγμένο με λεπτά γράμματα, ήταν ένα όνομα. Αναστασία. Αναστασία, όχι Θάλια. Αναστασία. Καθώς κρατούσε τον σταυρό στα χέρια της, ένα κύμα συνειδητοποίησης την κατέκλυσε. Το όνομά της, το πραγματικό της όνομα, δεν ήταν Θάλια, ήταν Αναστασία. Ένα όνομα που ο πατήρ Λεωνίδας είχε χαράξει σε έναν σταυρό χρόνια πριν, από ενοχή. Οι κόσμοι της Θάλιας, του Άρη, της Δήμητρας και του Κωνσταντίνου είχαν αρχίσει να συγκρούονται, και η αλήθεια, που είχε μείνει θαμμένη για 23 χρόνια, απειλούσε να έρθει στο φως φέρνοντας μαζί της πόνο, λύτρωση και ίσως συγχώρεση. Η Θάλια, ή μάλλον η Αναστασία, κοίταξε έξω από το παράθυρο του παλιού σπιτιού προς τη μεγαλόπολη που απλωνόταν κάτω. Ο ήλιος είχε αρχίσει να δύει, βάφοντας την πόλη με ένα χρυσό φως. Κάπου εκεί έξω, ο Άρης έψαχνε για απαντήσεις. Κάπου εκεί έξω η αλήθεια περίμενε να αποκαλυφθεί. Και εκείνη ήταν έτοιμη να την αντιμετωπίσει, όποια κι αν ήταν. Το σούρουπο είχε απλωθεί πάνω από τη μεγαλόπολη σαν ένα βελούδινο σκούρο μπλε πέπλο, με τα πρώτα αστέρια να τρεμοπαίζουν δειλά στον ουρανό. Τα φώτα της πόλης άναβαν ένα-ένα, δημιουργώντας ένα χρυσαφένιο πλέγμα που απλωνόταν μέχρι τους πρόποδες των βουνών. Η παλιά εκκλησία στεκόταν σιωπηλή στο κέντρο, με το καμπαναριό της να υψώνεται προς τον ουρανό, σαν ένα δάχτυλο που έδειχνε κατηγορητικά προς τα άστρα. Η Θάλια, ή μάλλον η Αναστασία όπως είχε ανακαλύψει ότι ήταν το πραγματικό της όνομα, στεκόταν στη μικρή βεράντα του εγκαταλελειμμένου σπιτιού, κοιτάζοντας την πόλη που απλωνόταν κάτω. Το λευκό νηφικό της γυάλιζε στο αχνό φως του φεγγαριού που μόλις είχε αρχίσει να ανατέλει. Ήταν ένα φόρεμα φτιαγμένο για έναν γάμο που δεν ολοκληρώθηκε ποτέ, για μια ζωή που δεν θα ζούσε ποτέ. Τουλάχιστον,
όχι με τον τρόπο που είχε φανταστεί. Ο ήχος βημάτων την έκανε να γυρίσει. Ο Άρης πλησίαζε, κρατώντας το παλιό άλμπουμ φωτογραφιών που είχε βρει στο αυτοκίνητο της μητέρας του. Το πρόσωπό του ήταν σκοτεινό και προβληματισμένο, τα μάτια του γεμάτα με μια θλίψη που η Θάλια δεν είχε ξαναδεί ποτέ. «Βρήκα κάτι», είπε, η φωνή του χαμηλή και σοβαρή. «Κάτι που δεν θα πιστέψεις». Άνοιξε το άλμπουμ και της έδειξε τις φωτογραφίες. Εκείνη ως παιδί, σε στιγμές που δεν θυμόταν καν, και εκείνος ένα μικρό αγόρι με μαύρα μαλλιά πάντα κάπου κοντά της. 2 παιδιά που είχαν συναντηθεί και ξεχάσει, 2 ζωές που είχαν πλεχτεί μαζί και μετά ξεχωριστεί, μόνο για να ξανασυναντηθούν χρόνια αργότερα. «Γνωριζόμασταν», ψιθύρισε η Θάλια, τα δάχτυλά της να χαϊδεύουν απαλά τις φωτογραφίες. «Πώς είναι δυνατόν να μην το θυμάμαι?» Ο Άρης κούνησε το κεφάλι του, τα μάτια του γεμάτα σύγχυση και πόνο. «Δεν ξέρω, αλλά υπάρχει κάτι ακόμα». Έδειξε μία φωτογραφία στο πίσω μέρος του άλμπουμ. «Αυτή είναι η μητέρα μου πριν από πολλά χρόνια». Η φωτογραφία έδειχνε μία νεαρή Δήμητρα, με τα μαλλιά της μακριά και μαύρα, να στέκεται δίπλα σε μια άλλη γυναίκα που έμοιαζε εκπληκτικά με τη Θάλια. Τα ίδια ξανθά μαλλιά, τα ίδια γαλάζια μάτια, το ίδιο λεπτό πρόσωπο. Οι 2 γυναίκες χαμογελούσαν στην κάμερα, με τα χέρια τους να αγκαλιάζουν η μία την άλλη γύρω από τους ώμους. Στο πίσω μέρος της φωτογραφίας, με ξεθοριασμένο μελάνι, ήταν γραμμένο «Δήμητρα και Ελένη, καλοκαίρι 1995». «Ελένη», ψιθύρισε η Θάλια, η φωνή της να τρέμει. «Αυτό είναι το όνομα της μητέρας μου, το όνομα στο γράμμα που βρήκα». Ο Άρης την κοίταξε, με μάτια γεμάτα συγκλονισμό. «Η μητέρα μου ήξερε τη δική σου, ήταν φίλες». Την ίδια στιγμή, ο ήχος ενός αυτοκινήτου που πλησίαζε διέκοψε τη συζήτησή τους. Προσεκτικά πλησίασαν στο παράθυρο και κοίταξαν έξω. Ένα μαύρο αυτοκίνητο είχε σταματήσει μπροστά από το σπίτι και από αυτό έβγαινε μια οικία φιγούρα, ο πατήρ Λεωνίδας. Ο γερασμένος ιερέας έμοιαζε ακόμα πιο αδύναμος στο φως του φεγγαριού, η ώμη του κυρτωμένη από το βάρος των μυστικών που κουβαλούσε για δεκαετίες. Το πρόσωπό του ήταν χλωμό και κουρασμένο, τα μάτια του βαθουλωμένα από την αϊπνία και την ενοχή. Η Θάλια και ο Άρης βγήκαν έξω για να τον συναντήσουν, στεκόμενοι στη μικρή πέτρινη αυλή του εγκαταλελειμμένου σπιτιού. Ο νυχτερινός αέρας ήταν ψυχρός, μυρίζοντας χώμα και πεύκα και την αλμύρα της θάλασσας που βρισκόταν μίλια μακριά. «Ήξερα ότι θα σας έβρισκα εδώ», είπε ο πατήρ Λεωνίδας, η φωνή του σπασμένη από την κούραση. «Αυτό το σπίτι έχει καλέσει πολλούς από εμάς πίσω όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί σταματήσατε το γάμο μου?» ρώτησε η Θάλια, η φωνή της σταθερή παρά τον πόνο που ένιωθε. «Τι ξέρετε για μένα, για το παρελθόν μου?» Ο ιερέας έβγαλε από την τσέπη του τον μικρό σπασμένο ξύλινο σταυρό, ίδιο με αυτόν που η Θάλια είχε βρει μέσα στο σπίτι. «Αυτός ο σταυρός», είπε κρατώντας τον ψηλά στο φως του φεγγαριού, «ήταν το μόνο που μου έμεινε από εκείνη τη νύχτα. Τη νύχτα που έκανα το χειρότερο λάθος της ζωής μου». Ο πατήρ Λεωνίδας τους οδήγησε πίσω στο σπίτι και κάθισαν γύρω από το παλιό ξύλινο τραπέζι της κουζίνας. Η λάμπα πετρελαίου που είχαν ανάψει έριχνε τρεμάμενες σκιές στους τοίχους, δημιουργώντας μια ατμόσφαιρα σχεδόν μυστικιστική, σαν να βρίσκονταν έξω από τον χρόνο, σε έναν χώρο όπου το παρελθόν και το παρόν συγχωνεύονταν. «Πριν από 23 χρόνια», άρχισε ο ιερέας, «ήμουν ένας νεαρός παπάς μόλις είχα έρθει στη Μεγαλόπολη. Ήμουν φιλόδοξος, ήθελα να κάνω εντύπωση στους ανώτερούς μου, να ανέβω στην ιεραρχία της Εκκλησίας». Σταμάτησε παίρνοντας μια βαθιά ανάσα, σαν να προετοιμαζόταν για μια εξομολόγηση που είχε αναβάλει για πολύ καιρό. Μια νύχτα μια νεαρή γυναίκα ήρθε στην εκκλησία ζητώντας άσυλο. Ήταν η Ελένη, η μητέρα σου Θάλια, ή μάλλον Αναστασία, όπως είναι το πραγματικό σου όνομα. Η Θάλια έπιασε την ανάσα της. «Αναστασία», επανέλαβε σαν να δοκίμαζε το όνομα, σαν να προσπαθούσε να δει αν τέριαζε στην ψυχή της. «Ναι, Αναστασία», συνέχισε ο ιερέας. «Η Ελένη ήταν τρομοκρατημένη εκείνη τη νύχτα. Κρατούσε εσένα, ένα μωρό μόλις λίγων μηνών και έτρεμε σαν φύλλο. Μου είπε ότι κινδύνευε, ότι κάποιοι την κυνηγούσαν, ότι ήθελαν να πάρουν το μωρό της». Ο πατήρ Λεωνίδας έσκυψε το κεφάλι του, η φωνή του γεμάτη ντροπή. «Δεν την πίστεψα. Νόμιζα ότι ήταν απλώς μια ταραγμένη νεαρή μητέρα,
ίσως με ψυχικά προβλήματα. Και όταν ήρθαν οι άνθρωποι από την ισχυρή οικογένεια, με χαρτιά από την εκκλησία, λέγοντας ότι το μωρό έπρεπε να πάει σε ένα ορφανοτροφείο για το καλό του, η φωνή του έσπασε. Τους άφησαν να σε πάρουν, τους άφησαν να την πάρουν και εκείνοι, να την κλείσουν σε ένα ίδρυμα. Και μετά σιώπησα. Για 23 χρόνια σιώπησα. Η Θάλια ένιωσε δάκρυα να κυλούν στα μαγουλά της, αλλά δεν ήταν δάκρυα θλίψης, ήταν δάκρυα οργής. «Ποια οικογένεια?» ρώτησε η φωνή της να τρέμει από συγκρατημένο θυμό. «Ποια ισχυρή οικογένεια με πήρε από τη μητέρα μου?» Ο ιερέας κοίταξε τον Άρη με μάτια γεμάτα λύπη. «Η οικογένεια Παπαδόπουλος», είπε σίγανα. «Η οικογένεια που ελέγχει τις μισές επιχειρήσεις της μεγαλόπολης. Η οικογένεια του Άρη». Ο Άρης ένιωσε το έδαφος να υποχωρεί κάτω από τα πόδια του. «Όχι», ψιθύρισε. «Όχι, δεν είναι δυνατόν. Η οικογένειά μου δεν θα έκανε ποτέ κάτι τέτοιο. Αλλά δεν ξέρω γιατί», συνέχισε ο πατήρ, Λεωνίδας κοιτάζοντας και τους δύο με μάτια γεμάτα απόγνωση. «Δεν ξέρω τι σχέση είχε η Ελένη με την οικογένεια Παπαδόπουλος. Δεν ξέρω γιατί ήθελαν τόσο απεγνωσμένα να πάρουν το μωρό της. Ήμουν απλώς ένας δειλός που φοβόταν να αντιταχθεί σε μια ισχυρή οικογένεια και μετά ένας δειλός που φοβόταν να ομολογήσει την αλήθεια». Η Θάλια σηκώθηκε αργά, τα μάτια της καρφωμένα στον ιερέα. «Και η μητέρα μου είναι ακόμα ζωντανή, πού είναι?» Ο πατήρ Λεωνίδας έσκυψε το κεφάλι του. «Δεν ξέρω. Την πήραν εκείνη τη νύχτα και δεν την ξαναείδα ποτέ. Κάποιοι έλεγαν ότι την έστειλαν σε ένα ίδρυμα στην Αθήνα. Άλλοι ότι πέθανε λίγα χρόνια αργότερα. Δεν ξέρω την αλήθεια». Ο Άρης έσφιξε τις γροθιές του, η οργή να φουντώνει μέσα του. «Η μητέρα μου», είπε με φωνή που έτρεμε από θυμό. «Η μητέρα μου πρέπει να ξέρει. Ήταν φίλη με την Ελένη. Υπάρχει μία φωτογραφία τους μαζί». Ο πατήρ Λεωνίδας τον κοίταξε με έκπληξη. «Η μητέρα σου και η Ελένη». Σταμάτησε, σαν να προσπαθούσε να συνδέσει κομμάτια ενός παζλ. Αυτό θα εξηγούσε πολλά, αλλά γιατί η μητέρα σου θα έκανε κάτι τέτοιο σε μια φίλη της? Η Θάλια ένιωθε το κεφάλι της να γυρίζει από τις αποκαλύψεις. Κοίταξε τον Άρη, τον άνδρα που αγαπούσε, τον άνδρα που είχε σχεδόν παντρευτεί, και αναρωτήθηκε αν όλα όσα είχαν ζήσει μαζί ήταν αληθινά ή μέρος ενός περίπλοκου σχεδίου που είχε ξεκινήσει πριν από 23 χρόνια. «Πρέπει να βρούμε τη μητέρα σου», είπε τελικά, η φωνή της σταθερή παρά τον πόνο που ένιωθε. «Πρέπει να μάθουμε την αλήθεια, όλη την αλήθεια». Ο Άρης την κοίταξε με μάτια γεμάτα αποφασιστικότητα. «Θα τη βρούμε», υποσχέθηκε, «και θα μάθουμε τι συνέβη για σένα, για τη μητέρα σου, για όλους μας». Καθώς έφευγαν από το παλιό σπίτι, με τον πατέρα Λεωνίδα να τους ακολουθεί σιωπηλά, η Θάλια ένιωσε ένα παράξενο μείγμα πόνου και ελπίδας. Πόνου για όλα όσα είχε χάσει, για τη ζωή που θα μπορούσε να είχε ζήσει, και ελπίδας ότι ίσως επιτέλους θα έβρισκε την αλήθεια για το ποια πραγματικά ήταν πίσω τους. Το εγκαταλελειμμένο σπίτι στεκόταν σιωπηλό, ένας μάρτυρας μιας ιστορίας που είχε αρχίσει πριν από πολλά χρόνια και που τώρα επιτέλους θα έφτανε στο τέλος της. Ένα γκρίζο πρωινό ξημέρωνε πάνω από τη μεγαλόπολη. Σύννεφα βαριά και χαμηλά κρέμονταν πάνω από την πόλη, προμηνύοντας βροχή. Ο αέρας ήταν υγρός και ψυχρός, γεμάτος με την οσμή της επερχόμενης καταιγίδας. Τα στενά δρομάκια της πόλης ήταν σχεδόν έρημα, με μόνο μερικούς πρωινούς εργάτες να βιάζονται προς τις δουλειές τους, με τα κεφάλια σκυμμένα και τους γιακάδες σηκωμένους ενάντια στο κρύο. Η Θάλια στεκόταν στο παράθυρο του δωματίου του ξενοδοχείου, όπου είχε περάσει τη νύχτα, κοιτάζοντας έξω στην πόλη που ξυπνούσε αργά. Ήταν ακόμα ντυμένη με τον υφικό της, τώρα τσαλακωμένο και λερωμένο από τις περιπέτειες της προηγούμενης ημέρας. Δεν είχε άλλα ρούχα μαζί της, δεν είχε προετοιμαστεί για μια νύχτα μακριά από το σπίτι. Είχε προετοιμαστεί μόνο για έναν γάμο που δεν έγινε ποτέ. Ένα απαλό χτύπημα στην πόρτα την έκανε να γυρίσει. Ήταν ο Άρης με το πρόσωπο χλωμό και κουρασμένο, τα μάτια του κοκκινισμένα από την αϊπνία. Και εκείνος φορούσε ακόμα το γαμπριάτικο κοστούμι του, τώρα τσαλακωμένο και χωρίς γραβάτα. «Δεν κοιμήθηκες καθόλου, έτσι?» ρώτησε απαλά μπαίνοντας στο δωμάτιο. Η Θάλια κούνησε το κεφάλι της. «Πώς θα μπορούσα, μετά από όλα όσα έμαθα?» Ο Άρης την πλησίασε στεκόμενος δίπλα της στο παράθυρο. Ένιωθε την παρόρμηση να την αγκαλιάσει, να την κρατήσει κοντά του όπως είχε κάνει τόσες φορές στο παρελθόν. Αλλά τώρα
Ένιωθε ένα αόρατο τείχος μεταξύ τους, χτισμένο από τις αποκαλύψεις της προηγούμενης ημέρας. «Θάλια», είπε και μετά διόρθωσε τον εαυτό του. «Αναστασία, πρέπει να μιλήσουμε για αυτό που συμβαίνει μεταξύ μας». Η Θάλια τον κοίταξε, τα μάτια της γεμάτα με ένα μείγμα αγάπης και σύγχυσης. «Τι εννοείς?» «Οι φωτογραφίες», είπε ο Άρης, τα χέρια του να τρέμουν ελαφρά. «Το γεγονός ότι φαίνεται να γνωριζόμασταν ως παιδιά. Το γεγονός ότι η μητέρα μου, η οικογένειά μου, φαίνεται να εμπλέκεται σε ό,τι σου συνέβη. Πώς μπορώ να ξέρω αν αυτό που έχουμε είναι αληθινό? Αν η συνάντησή μας στο πανεπιστήμιο ήταν πραγματικά τυχαία, αν η αγάπη που νιώθω για σένα είναι αληθινή ή απλώς μέρος ενός σχεδίου που δεν καταλαβαίνω?» Τα λόγια του έπεσαν σαν πέτρες στο δωμάτιο, βαριά και αμήλικτα. Η Θάλια ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται από πόνο. Είχε σκεφτεί τα ίδια πράγματα όλη τη νύχτα, αναρωτώμενη αν όλη της η ζωή, όλες οι επιλογές της, ήταν απλώς μέρος ενός σχεδίου που κάποιος άλλος είχε δημιουργήσει για εκείνη. «Δεν ξέρω, Άρη», απάντησε ειλικρινά. «Δεν ξέρω τι είναι αληθινό πια. Αλλά ξέρω τι νιώθω για σένα. Και αυτό δεν μπορεί να είναι ψέμα». Ο Άρης έκανε ένα βήμα πίσω, τα μάτια του γεμάτα πόνο. «Θέλω να σε πιστέψω. Θέλω να πιστέψω ότι αυτό που έχουμε είναι αληθινό. Αλλά πρώτα πρέπει να μάθουμε την αλήθεια, όλη την αλήθεια». Η Θάλια ένευσε γνωρίζοντας ότι είχε δίκιο. Αν και πονούσε να βλέπει την αμφιβολία στα μάτια, του καταλάβαινε. Πώς θα μπορούσε να μην αμφιβάλλει όταν φαινόταν ότι όλη τους η σχέση μπορεί να ήταν χτισμένη πάνω σε ψέματα? «Πρέπει να επιστρέψουμε στο μοναστήρι», είπε ξαφνικά. «Υπάρχει κάτι εκεί που δεν είδαμε. Κάτι που μπορεί να μας δώσει περισσότερες απαντήσεις». Χωρίς να περιμένουν, η Θάλια και ο Άρης έφυγαν από το ξενοδοχείο και κατευθύνθηκαν προς το μοναστήρι της Αγίας Ειρήνης. Η βροχή είχε αρχίσει να πέφτει αρχικά ως μια ελαφριά ψυχάλα, αλλά σύντομα δυνάμωσε, μετατρεπόμενη σε ένα βαρύ σταθερό ντους που μούσκευε τα ρούχα τους και έκανε τα μαλλιά τους να κολλήσουν στα πρόσωπά τους. Το μοναστήρι έμοιαζε ακόμα πιο σκοτεινό και επιβλητικό κάτω από τον γκρίζο ουρανό, η πέτρινη τείχη του σχεδόν μαύρη από την υγρασία. Η αδελφή Μαρία τους συνάντησε στην πύλη, τα μάτια της γεμάτα έκπληξη, καθώς έβλεπε τη Θάλια και τον Άρη να επιστρέφουν μουσκεμένοι ως το κόκαλο και ακόμα ντυμένοι με τα γαμήλια ρούχα τους. «Τι κάνετε εδώ τόσο νωρίς?» ρώτησε, οδηγώντας τους γρήγορα μέσα στη ζεστασιά του μοναστηριού. «Ψάχνουμε κάτι», εξήγησε η Θάλια, το νερό να στάζει από τον νηφικό της και να σχηματίζει μια λιμνούλα στο πάτωμα. «Ένα στοιχείο, μια απόδειξη για το παρελθόν μου». Η αδελφή Μαρία τους κοίταξε με ένα βλέμμα που περιείχε τόσο συμπόνια όσο και ανησυχία. «Έχετε ήδη βρει περισσότερα από όσα θα έπρεπε», είπε σιγανά. «Κάποια μυστικά είναι καλύτερα να μένουν θαμμένα». «Όχι αυτό το μυστικό», είπε η Θάλια με αποφασιστικότητα. «Αυτό το μυστικό με κράτησε μακριά από τη μητέρα μου για 23 χρόνια. Με έκανε να πιστεύω ότι ήμουν ανεπιθύμητη, ότι με είχαν εγκαταλείψει. Δεν μπορεί να μείνει θαμμένο άλλο». Η αδελφή Μαρία αναστέναξε, αλλά δεν προσπάθησε να τους εμποδίσει. Αντίθετα, τους οδήγησε βαθύτερα στο μοναστήρι, σε ένα μέρος όπου η Θάλια δεν είχε πάει ποτέ πριν, το παλιό παρεκκλήσι που χρησιμοποιούνταν τώρα ως αποθήκη. Το παρεκκλήσι ήταν μικρό και σκοτεινό, με μόνο μία μικρή λάμπα να φωτίζει το χώρο. Παλιά έπιπλα, βιβλία και διάφορα αντικείμενα ήταν στιβαγμένα κατά μήκος των τοίχων, καλυμμένα με σκόνη και ιστούς αράχνης. Στο κέντρο του δωματίου στεκόταν ένα παλιό άγαλμα της Παναγίας, το πρόσωπό της φθαρμένο από τον χρόνο, αλλά τα μάτια της ακόμα γεμάτα με μια αιώνια θλίψη. «Εδώ», είπε η αδελφή Μαρία, δείχνοντας το άγαλμα, «είναι όπου η μητέρα σου προσευχόταν κάθε βράδυ πριν την πάρουν». Η Θάλια πλησίασε το άγαλμα, νιώθοντας μια παράξενη έλξη προς αυτό. Καθώς το εξέταζε πιο προσεκτικά, παρατήρησε ότι βάση του φαινόταν κούφια με μια μικρή ρογμή στο πλάι. Με προσοχή έσπρωξε τα δάχτυλά της στη ρογμή και τράβηξε. Ένα κομμάτι της βάσης αποσπάστηκε, αποκαλύπτοντας έναν κρυφό χώρο μέσα στο άγαλμα, και εκεί καλά κρυμμένη βρισκόταν μια φωτογραφία, η πλήρης αρχική έκδοση της φωτογραφίας που είχε λάβει κατά τη διάρκεια του γάμου της. Η φωτογραφία έδειχνε δύο νεαρές γυναίκες, η Δήμητρα και η Ελένη, να στέκονται δίπλα-δίπλα, με τα χέρια τους να αγκαλιάζουν η μια την άλλη γύρω από τους ώμους, και πίσω τους ένας νεαρός άνδρας με έντονα μπλε μάτια,
που έμοιαζαν εκπληκτικά με τα μάτια του Άρη. «Ποιος είναι αυτός?» ψιθύρισε η Θάλια, δείχνοντας τον άνδρα. Ο Άρης πήρε τη φωτογραφία από τα χέρια της, κοιτάζοντας την προσεκτικά. «Δεν ξέρω», είπε, η φωνή του να τρέμει ελαφρά. «Αλλά μοιάζει πολύ με τον πατέρα μου». Η αδελφή Μαρία κοίταξε τη φωτογραφία και αναστέναξε βαθιά. «Ναι», είπε σιγανά, «είναι ο Κωνσταντίνος Παπαδόπουλος, ο πατέρας του Άρη». Η Θάλια και ο Άρης την κοίταξαν με έκπληξη. «Το ήξερες?» ρώτησε η Θάλια, η φωνή της γεμάτη δυσπιστία. «Ήξερες ποια ήμουν όλα αυτά τα χρόνια?» Η αδελφή Μαρία κούνησε το κεφάλι της. «Όχι στην αρχή, αλλά με τα χρόνια άρχισα να υποψιάζομαι. Η Ελένη και η Δήμητρα ήταν αδελφές». Η αποκάλυψη έπεσε σαν κεραυνός στο μικρό παρεκκλήσι. Η Θάλια ένιωσε τα γόνατά της να λυγίζουν και έπιασε τον τοίχο για στήριγμα. «Αδελφές», ψιθύρισε. «Η μητέρα του Άρη και η δική μου μητέρα ήταν αδελφές». «Ναι», συνέχισε η αδελφή Μαρία. «Αλλά η Δήμητρα απαρνήθηκε την Ελένη όταν εκείνη ερωτεύτηκε έναν φτωχό μουσικό. Η οικογένειά τους ήταν πλούσια και ισχυρή και περίμεναν από τις κόρες τους να κάνουν κατάλληλους γάμους. Η Δήμητρα ακολούθησε αυτόν τον δρόμο, παντρεύτηκε τον Κωνσταντίνο Παπαδόπουλο, έναν πλούσιο επιχειρηματία. Αλλά η Ελένη ακολούθησε την καρδιά της». Ο Άρης κοίταξε τη φωτογραφία ξανά, τα μάτια του γεμάτα σύγχυση. «Αλλά γιατί ο πατέρας μου είναι σε αυτή τη φωτογραφία με τη μητέρα μου και τη μητέρα της, Θάλιας, και γιατί η μητέρα μου θα έκανε κάτι τόσο φρικτό στην ίδια της την αδελφή?» Η αδελφή Μαρία κοίταξε τον Άρη με μάτια γεμάτα θλίψη. «Μερικές φορές η ζήλια και η απληστία μπορούν να κάνουν τους ανθρώπους να προδώσουν ακόμα και εκείνους που αγαπούν περισσότερο. Η Δήμητρα ήταν πάντα η δεύτερη σε όλα. Δεύτερη σε ομορφιά, δεύτερη σε χάρη, δεύτερη στην αγάπη των γονιών της. Και όταν ο Κωνσταντίνος, ο δικός της σύζυγος, φάνηκε να ενδιαφέρεται περισσότερο για την Ελένη, «Όχι», διέκοψε ο Άρης, η φωνή του σκληρή από σοκ και άρνηση. «Όχι, ο πατέρας μου δεν θα έκανε κάτι τέτοιο». Η αδελφή Μαρία δεν είπε τίποτα, αφήνοντας τη σιωπή να μιλήσει για εκείνη. Η Θάλια κοίταξε τον Άρη, βλέποντας τον πόνο και τη σύγχυση στα μάτια του. Ήθελε να τον παρηγορήσει, αλλά πώς θα μπορούσε, όταν η αλήθεια που ανακάλυπταν ήταν τόσο οδυνηρή για εκείνον όσο και για εκείνη. «Άρη», είπε τελικά, η φωνή της απαλή, «πρέπει να μιλήσουμε με τη μητέρα σου. Είναι η μόνη που μπορεί να μας πει ολόκληρη την αλήθεια». Ο Άρης την κοίταξε, τα μάτια του γεμάτα με ένα μείγμα αγάπης και πόνου. «Ναι», συμφώνησε, η φωνή του να τρέμει ελαφρά. «Αλλά πρέπει να ξέρεις κάτι πρώτα. Ό,τι κι αν συνέβη στο παρελθόν, ό,τι κι αν έκαναν οι γονείς μας, εγώ σε αγαπώ. Αληθινά. Και αυτό δεν θα αλλάξει ποτέ». Η Θάλια ένιωσε δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά της, αλλά αυτή τη φορά ήταν δάκρυα ανακούφισης και αγάπης. «Κι εγώ σε αγαπώ», ψιθύρισε, «και θα περάσουμε μαζί από αυτό, όποια κι αν είναι η αλήθεια». Καθώς έφευγαν από το μοναστήρι με τη φωτογραφία ασφαλισμένη στην τσέπη της Θάλιας, η βροχή είχε σταματήσει. Ο ουρανός ήταν ακόμα γκρίζος, αλλά μία ακτίνα ηλίου είχε καταφέρει να διαπεράσει τα σύννεφα, ρίχνοντας ένα χρυσό φως στους υγρούς δρόμους της μεγαλόπολης. Ήταν ώρα να αντιμετωπίσουν τη Δήμητρα και να μάθουν την αλήθεια. Όσο οδυνηρή κι αν ήταν, 3 μέρες είχαν περάσει από την ημέρα του αποτυχημένου γάμου. Η μεγαλόπολη είχε αρχίσει να συνέρχεται από το σοκ του σκανδάλου, αν και οι ψίθυροι συνέχιζαν να απλώνονται στα στενά δρομάκια της πόλης, σαν πυκνή ομίχλη που αρνιόταν να διαλυθεί. Οι κάτοικοι αντάλλασαν θεωρίες και εικασίες στα καφενεία, στα μπακάλικα, στις αυλές των σπιτιών τους. Ποιος ήταν ο λόγος που ο πατήρ Λεωνίδας σταμάτησε τον γάμο? Τι σχέση είχε η Θάλια με την οικογένεια Παπαδόπουλου? Γιατί η Δήμητρα είχε εξαφανιστεί από τότε? Η παλιά εκκλησία στο κέντρο της πόλης στεκόταν σιωπηλή, οι πόρτες της κλειστές εκτός από τις ώρες της λειτουργίας. Αλλά σήμερα, καθώς ο ήλιος έδιε πίσω από τα βουνά, βάφοντας τον ουρανό σε αποχρώσεις του πορτοκαλί και του μόβ, οι πόρτες της εκκλησίας άνοιξαν ξανά. Όχι για έναν κανονικό γάμο, αλλά για μια τελετή πολύ πιο προσωπική και συμβολική. Η Θάλια περπατούσε αργά προς την εκκλησία, φορώντας το ίδιο νηφικό που είχε φορέσει 3 μέρες πριν. Το φόρεμα είχε καθαριστεί και σιδερωθεί, αλλά έφερε ακόμα τα σημάδια της περιπέτειάς της, μια μικρή σχισμή στην άκρη, ένας λεκές που δεν έφυγε εντελώς.
Όπως και η ίδια η Θάλια, το φόρεμα είχε αλλάξει, είχε μεταμορφωθεί από την εμπειρία. Αυτή τη φορά δεν υπήρχε συνοδεία δίπλα της, κανένα χέρι να την οδηγεί. Περπατούσε μόνη, με το κεφάλι ψηλά και τα μάτια σταθερά. Τα μαλλιά της έπεφταν ελεύθερα στους ώμους της, χρυσαφένια, στο φως του δειλινού. Ένα μικρό μπουκέτο με αγριολούλουδα που είχε μαζέψει η ίδια από τους λόφους γύρω από την πόλη, κρεμόταν χαλαρά από το χέρι της. Μέσα στην εκκλησία η ατμόσφαιρα ήταν διαφορετική από την ημέρα του γάμου. Δεν υπήρχαν στολισμοί, δεν υπήρχαν καλεσμένοι που περίμεναν να δουν την ύφη. Τα μόνα κεριά που έκαιγαν ήταν εκείνα μπροστά στις εικόνες των Αγίων, ρίχνοντας μαλακές χρυσαφένιες σκιές στους τοίχους. 3 μορφές στέκονταν κοντά στο ιερό, ο πατήρ Λεωνίδας με το κεφάλι σκυμμένο, σε μια στάση μετάνοιας, ο Άρης ψηλός και όρθιος, με τα μάτια του καρφωμένα στη Θάλια καθώς προχωρούσε προς το μέρος τους. Και η Δήμητρα, η μητέρα του Άρη, με το πρόσωπό της χλωμό και γερασμένο, σαν να είχε ζήσει 1000 ζωές τις τελευταίες μέρες. Η Θάλια προχώρησε αργά προς το ιερό, τα βήματά της να αντιχούν στην άδεια εκκλησία. Καθώς πλησίαζε, έβγαλε από την τσέπη του νηφικού της ένα διπλωμένο κιτρινισμένο χαρτί, ένα γράμμα που είχε βρει στο παλιό σπίτι τους, λόφους γραμμένο με το χέρι της μητέρας της. Σταμάτησε μπροστά στο ιερό, εκεί όπου 3 μέρες πριν ετοιμαζόταν να παντρευτεί τον άνδρα που αγαπούσε. Τώρα στεκόταν εκεί για έναν διαφορετικό λόγο, για να διαβάσει τα λόγια μιας γυναίκας που είχε χαθεί, μιας μητέρας που της είχαν στερήσει. «Αυτό το γράμμα», είπε η Θάλια, η φωνή της σταθερή παρά τη συγκίνηση που ένιωθε, «το έγραψε η μητέρα μου, η Ελένη, πριν εξαφανιστεί. Το βρήκα κρυμμένο στο σπίτι μας, περιμένοντας όλα αυτά τα χρόνια να διαβαστεί». Ξεδίπλωσε προσεκτικά το χαρτί, το οποίο έτριζε ελαφρά κάτω από τα δάχτυλά της, σαν να ήταν ζωντανό. Το μελάνι είχε ξεθοριάσει με τα χρόνια, αλλά τα λόγια ήταν ακόμα ευδιάκριτα, γραμμένα με έναν γραφικό χαρακτήρα που ήταν τόσο όμορφος όσο και θλιμμένος. «Αγαπημένη μου κόρη», άρχισε να διαβάζει η Θάλια, η φωνή της να αντυχεί στην άδεια εκκλησία. «Αν διαβάζεις αυτό το γράμμα, τότε έχεις βρει το δρόμο σου πίσω στο σπίτι μας. Το σπίτι που μοιραστήκαμε για τόσο λίγο καιρό, αλλά που ήταν γεμάτο με τόση αγάπη. Δεν ξέρω πόσος χρόνος θα περάσει μέχρι να βρεις αυτό το γράμμα. Μπορεί να είσαι ακόμα ένα μικρό κορίτσι, μπορεί να είσαι μια νεαρή γυναίκα ή μπορεί να έχεις μεγαλώσει αρκετά ώστε να έχεις τα δικά σου παιδιά. Όποια κι αν είναι η ηλικία σου, θέλω να ξέρεις ότι ποτέ, ούτε για μια στιγμή, δεν έπαψα να σε αγαπώ. Δεν σε εγκατέλειψα, Αναστασία μου. Μου σε πήραν, μας χώρισαν με τη βία και τα ψέματα. Προσπάθησα να σε προστατέψω, προσπάθησα να κρατήσω μυστικό το ποια πραγματικά είσαι, αλλά στο τέλος η αλήθεια είναι σαν το νερό. Πάντα βρίσκει έναν τρόπο να ξεχυθεί. Ίσως να έχεις μάθει ήδη για την αδελφή μου, τη Δήμητρα. Ήμασταν κάποτε τόσο κοντά, μοιραζόμασταν τα πάντα, αλλά μετά ερωτεύτηκα τον Νίκο, έναν απλό μουσικό με χρυσή καρδιά και μάτια γεμάτα όνειρα. Η οικογένειά μας δεν ενέκρινε την επιλογή μου. Η κόρη των Μαυροπούλων δεν θα μπορούσε να παντρευτεί έναν άσημο μουσικό, αλλά η αγάπη δεν γνωρίζει από κοινωνικές τάξεις ή οικογενειακές προσδοκίες. Έτσι, έφυγα με τον Νίκο αφήνοντας πίσω μου την οικογένειά μου, την κληρονομιά μου, τα πάντα. Η Δήμητρα παντρεύτηκε τον Κωνσταντίνο Παπαδόπουλο όπως ήταν προγραμματισμένο και έγινε η κληρονόμος όλης της οικογενειακής περιουσίας. Για λίγα χρόνια ζήσαμε με τον Νίκο ευτυχισμένοι στη φτώχεια μας. Και μετά γεννήθηκες εσύ, το μικρό μας θαύμα, η Αναστασία μας. Ήσουν τόσο όμορφη, τόσο τέλεια. Ο πατέρας σου και εγώ σε λατρεύαμε, αλλά τότε ο Νίκος πέθανε ξαφνικά σε ένα αυτοκινητιστικό δυστύχημα. Ήταν συντετριμμένη, μόνη, χωρίς χρήματα, με ένα μωρό να φροντίσω. Στράφηκα στην αδελφή μου για βοήθεια, πιστεύοντας ότι παρά τις διαφορές μας, θα με βοηθούσε στην ανάγκη μου. Και πράγματι, η Δήμητρα μου προσέφερε βοήθεια. Αλλά υπήρχε ένα τίμημα. Ο Κωνσταντίνος είχε αρχίσει να πίνει, να ξοδεύει την οικογενειακή περιουσία, να την απατά. Η Δήμητρα ήταν απελπισμένη να τον κρατήσει, να σώσει τον γάμο της, να διατηρήσει την κοινωνική της θέση. Και τότε, ο Κωνσταντίνος με είδε με σένα και κάτι άλλαξε. Άρχισε να μας επισκέπτεται, να φέρνει δώρα για σένα, να παίζει μαζί σου. Σε αγάπησε με έναν τρόπο που δεν είχε αγαπήσει ποτέ τον δικό του γιο τον Άρη. Η Δήμητρα δεν μπορούσε να το αντέξει.
Η ζήλια της μεγάλωνε με κάθε επίσκεψη του Κωνσταντίνου, με κάθε χαμόγελο που σου έδινε, και έτσι έκανε το αδιανόητο. Μια νύχτα, άνθρωποι ήρθαν στο σπίτι μας. Με πήραν, με έβαλαν σε ένα αυτοκίνητο, με οδήγησαν μακριά. Εσένα σε πήραν αλλού, σε ένα ορφανοτροφείο. Μου είπαν ότι αν προσπαθούσα ποτέ να σε βρω, θα σε έστελναν τόσο μακριά που δεν θα σε έβρισκα ποτέ. Με έκλεισαν σε ένα ίδρυμα, με διέγνωσαν, με ψυχικές διαταραχές που δεν είχα ποτέ. Μου έδιναν χάπια που θόλωναν το μυαλό μου, που με έκαναν να αμφιβάλλω για την ίδια μου την πραγματικότητα. Αλλά ποτέ δεν σε ξέχασα, Αναστασία μου. Κάθε μέρα προσευχόμουν να είσαι ασφαλής, να είσαι ευτυχισμένη. Να βρεις κάποτε το δρόμο σου πίσω σε μένα. Αν διαβάζεις αυτό το γράμμα, τότε η προσευχή μου έχει εισακουστεί. Έχεις βρει το δρόμο σου πίσω στο σπίτι μας. Και ίσως αν είμαι αρκετά τυχερή θα με βρεις και εμένα. Είμαι ακόμα ζωντανή, Αναστασία μου. Είμαι στο ψυχιατρικό νοσοκομείο της Αθήνας, καταγεγραμμένη με το όνομα Μαρία Κωνσταντίνου. Αν μπορείς, αν δεν είναι πολύ αργά, έλα να με βρεις. Και θυμήσου, κόρη μου, η συγχώρεση είναι μια επιλογή. Το να συγχωρέσεις δεν σημαίνει ότι αυτό που έγινε ήταν σωστό. Σημαίνει ότι επιλέγεις να μην κουβαλάς πια το δηλητήριο του μίσους μέσα σου. Γιατί στο τέλος είναι αυτό το δηλητήριο που σε καταστρέφει, όχι εκείνους που σε πλήγωσαν. Με όλη μου την αγάπη, η μητέρα σου, Ελένη ή Θάλια, σταμάτησε να διαβάζει, τα μάτια της γεμάτα δάκρυα. Η εκκλησία είχε βυθιστεί σε μια βαριά σιωπή, μια σιωπή γεμάτη με το βάρος των αποκαλύψεων του γράμματος. Η Δήμητρα στεκόταν ακίνητη, με το πρόσωπό της πλημμυρισμένο από δάκρυα. «Είναι αλήθεια», ψιθύρισε, η φωνή της μόλις που ακουγόταν. «Όλα όσα είπε η Ελένη είναι αλήθεια. Έκανα το αδιανόητο. Πρόδωσα την αδελφή μου από ζήλια και φόβο». Ο Άρης κοιτούσε τη μητέρα του με έκπληξη και πόνο. «Μητέρα», είπε, η φωνή του να τρέμει, «πώς μπόρεσες?» Η Δήμητρα έστρεψε το βλέμμα της στον γιο της, τα μάτια της γεμάτα με μια θλίψη που ξεπερνούσε τα λόγια. «Ήμουνα νέα και φοβισμένη, Άρη. Φοβόμουν ότι θα έχανα τα πάντα, τον πατέρα σου, την κοινωνική μας θέση, τα πάντα. Αλλά αυτό που έκανα...» Η φωνή της έσπασε. «Αυτό που έκανα ήταν ασυγχώρητο». Θάλια πλησίασε τη Δήμητρα στεκόμενη μπροστά της με το γράμμα ακόμα στο χέρι της. «Η μητέρα μου είπε ότι η συγχώρεση είναι μια επιλογή», είπε σιγανά. «Και έχει δίκιο. Δεν ξέρω αν μπορώ να σε συγχωρήσω ακόμα, Δήμητρα, αλλά ξέρω ότι δεν θέλω να κουβαλάω το βάρος του μίσους μέσα μου». Γύρισε προς τον Άρη, τα μάτια της να συναντούν τα δικά του. «Η μητέρα μου είναι ζωντανή», είπε, η φωνή της γεμάτη ελπίδα. «Είναι στην Αθήνα και πρέπει να τη βρω». Ο Άρης πήρε τα χέρια της στα δικά του, σφίγγοντας τα απαλά. «Θα τη βρούμε μαζί», υποσχέθηκε, «και θα διορθώσουμε ό,τι μπορούμε από αυτά που έγιναν». Ο πατήρ Λεωνίδας, που είχε παραμείνει σιωπηλός όλη, αυτή την ώρα έκανε ένα βήμα μπροστά. «Αναστασία», είπε, χρησιμοποιώντας το πραγματικό της όνομα για πρώτη φορά. «Ξέρω ότι τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει αυτό που έγινε. Αλλά αν με αφήσεις, θα ήθελα να σε βοηθήσω να βρεις τη μητέρα σου. Είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω». Η Θάλια, η Αναστασία, ένευσε, αποδεχόμενη την προσφορά του. Ένα αίσθημα σκοπού είχε αρχίσει να φουντώνει μέσα της. Μια αποφασιστικότητα που δεν είχε νιώσει ποτέ πριν. Με μια τελευταία ματιά στην άδεια εκκλησία, στον χώρο όπου είχε σχεδόν παντρευτεί, έστρεψε την πλάτη της και άρχισε να περπατά προς την έξοδο. Δεν ήταν πια μια νύφη που περπατούσε προς τον βωμό. Ήταν μια γυναίκα που περπατούσε προς το μέλλον της, προς την αλήθεια, προς τη μητέρα που τόσο καιρό πίστευε ότι είχε χάσει. Και καθώς περνούσε τις βαριές ξύλινες πόρτες της εκκλησίας και έβγαινε στο σούρουπο, η Αναστασία ένιωσε κάτι που δεν είχε νιώσει ποτέ πριν, την αίσθηση ότι επιτέλους ήταν στο δρόμο προς το σπίτι. Η οθόνη κόβει στην Αναστασία να κρατά το χέρι μιας γυναίκας σε ένα νοσοκομιακό κρεβάτι. Η γυναίκα, αδύνατη και χλωμή από τα χρόνια εγκλισμού, με τα μαλλιά της γκρίζα και αραία ανοίγει αργά τα μάτια της, είναι εκείνη, η Ελένη, η μητέρα της. Το φως του πρωινού ήλιου έμπαινε από τα μεγάλα παράθυρα του ψυχιατρικού νοσοκομείου της Αθήνας, δημιουργώντας χρυσαφένιες λωρίδες φωτός στο λευκό πάτωμα του διαδρόμου. Η Αναστασία περπατούσε αργά, με την καρδιά της να χτυπά τόσο δυνατά που νόμιζε ότι θα σπάσει τα πλευρά της. Δίπλα της ήταν ο Άρης, κρατώντας το χέρι της σφιχτά, προσφέροντάς της τη δύναμη που τόσο απεγνωσμένα χρειαζόταν εκείνη
Τη στιγμή, ένας γιατρός με λευκή ποδιά και κουρασμένα μάτια τους οδηγούσε προς το δωμάτιο, όπου βρισκόταν η Ελένη. Η μητέρα που η Αναστασία πίστευε για 23 χρόνια ότι την είχε εγκαταλείψει. Η μητέρα που, όπως είχε ανακαλύψει, είχε παλέψει με νύχια και με δόντια για να την κρατήσει, μόνο για να της την πάρουν με τη βία. «Πρέπει να σας προειδοποιήσω», είπε ο γιατρός σταματώντας έξω από μια κλειστή πόρτα με τον αριθμό 217. «Η κυρία Κωνσταντίνου, η Ελένη Μαυροπούλου, όπως μάθαμε ότι είναι το πραγματικό της όνομα, έχει περάσει πολλά χρόνια εδώ. Τα φάρμακα που της χορηγούνταν έχουν επηρεάσει τη μνήμη της και την ικανότητά της να επικοινωνεί. Μπορεί να μην σας αναγνωρίσει αμέσως». Η Αναστασία ένευσε, προσπαθώντας να προετοιμάσει τον εαυτό της για το τι θα αντιμετώπιζε μέσα σε εκείνο το δωμάτιο. Δεν είχε φωτογραφίες της μητέρας της, μόνο τις λίγες εικόνες από το παλιό άλμπουμ της Δήμητρας και τις αναμνήσεις ενός παιδιού 5 ετών. Πώς θα ήταν τώρα, μετά από τόσα χρόνια εγκλισμού και ταλαιπωρίας? Ο γιατρός άνοιξε την πόρτα και τους οδήγησε μέσα. Το δωμάτιο ήταν μικρό και λιτό, με ένα μόνο παράθυρο που έβλεπε σε έναν κήπο με πεύκα και λεμονιές. Στο κρεβάτι, καθισμένη με την πλάτη στηριγμένη σε μαξιλάρια, βρισκόταν μια γυναίκα. Η Ελένη ήταν αδύνατη, σχεδόν σκελετωμένη, με το δέρμα της χλωμό και τεντωμένο πάνω από τα κόκαλά της. Τα μαλλιά της, κάποτε ξανθά και λαμπερά όπως της κόρης της, ήταν τώρα γκρίζα και αραιά, κομμένα κοντά στο κρανίο της. Αλλά τα μάτια της ήταν ακόμα εκεί, γαλάζια σαν την καλοκαιρινή θάλασσα, με την ίδια ένταση που είχε κληρονομήσει η κόρη της. Η Αναστασία πλησίασε, αργά το κρεβάτι, νιώθοντας τα πόδια της να τρέμουν με κάθε βήμα. «Μαμά», ψιθύρισε, η φωνή της μόλις που ακουγόταν. Η Ελένη γύρισε το κεφάλι της αργά, τα μάτια της εστιάζοντας στη νεαρή γυναίκα που στεκόταν μπροστά της. Στην αρχή το βλέμμα της ήταν μπερδεμένο, σαν να προσπαθούσε να συνδέσει ένα όνομα με ένα πρόσωπο που είχε δει μόνο στα όνειρά της για δεκαετίες. Και μετά σιγά σιγά μια αναγνώριση άρχισε να διαφαίνεται στα μάτια της. Τα χείλη της άρχισαν να τρέμουν και ένα χέρι, αδύνατο και με εμφανείς φλέβες, απλώθηκε προς την Αναστασία. «Αναστασία», ψιθύρισε, η φωνή της τραχιά από την έλλειψη χρήσης. «Είσαι πραγματικά εσύ?» Η Αναστασία έπιασε το χέρι της μητέρας της, γονατίζοντας δίπλα στο κρεβάτι. «Ναι, μαμά», είπε, τα δάκρυα να κυλούν ελεύθερα στα μάγουλά της. «Είμαι εγώ, σε βρήκα». Η Ελένη έφερε το άλλο της χέρι στο πρόσωπο της κόρης της, αγγίζοντάς το με μια τέτοια απαλότητα, σαν να φοβόταν ότι θα διαλυθεί στον αέρα. «Το μωρό μου», ψιθύρισε. «Το μικρό μου κορίτσι, πόσο μεγάλωσες, πόσο όμορφη έγινες». Ο Άρης στεκόταν λίγο πιο πίσω, δίνοντάς τους χώρο για αυτή την επανένωση που είχε καθυστερήσει για πάρα πολύ καιρό. Αλλά η Ελένη τον είδε και τα μάτια της διευρύνθηκαν από έκπληξη. «Και ποιος είναι αυτός?» ρώτησε, το βλέμμα της να πηγαίνει από την Αναστασία στον Άρη και πίσω. «Αυτός είναι ο Άρης, μαμά», εξήγησε η Αναστασία, «ο γιος της Δήμητρας και του Κωνσταντίνου, ο άνθρωπος που αγαπώ». Η Ελένη κοίταξε τον Άρη για μια μακρά στιγμή, η έκφρασή της αδιάβαστη, και μετά προς έκπληξη και των δύο, ένα μικρό χαμόγελο άνθησε στα χείλη της. «Έχεις τα μάτια του πατέρα σου», είπε απαλά, «αλλά ελπίζω να έχεις την καρδιά της μητέρας σου από πριν όλα αυτά». Ο Άρης ένευσε πλησιάζοντας το κρεβάτι. «Λυπάμαι για όσα σας έκανε η οικογένειά μου», είπε, η φωνή του βαθιά και ειλικρινής. «Θα ήθελα να μπορούσα να αλλάξω το παρελθόν». «Το παρελθόν δεν μπορεί να αλλάξει, νεαρέ μου», απάντησε η Ελένη, η φωνή της αδύναμη αλλά σταθερή. «Αλλά το μέλλον είναι ακόμα μπροστά μας». Τις επόμενες ώρες η Αναστασία και ο Άρης μίλησαν με την Ελένη, μοιράζοντας ιστορίες από τις ζωές τους, γεμίζοντας τα κενά που είχαν αφήσει 23 χρόνια χωρισμού. Η Ελένη μίλησε για τον πατέρα της Αναστασίας, τον Νίκο, για το πώς γνωρίστηκαν, για το πώς ονειρεύονταν μια ζωή μαζί με την κόρη τους. Μίλησε για τα χρόνια στο Ίδρυμα, για το πώς κράτησε ζωντανή την ελπίδα μέσα της, για το πώς ποτέ δεν έπαψε να ελπίζει ότι μια μέρα θα έβρισκε την κόρη της. Αργότερα εκείνο το απόγευμα, ο γιατρός επέστρεψε με νέα.
Μετά από μια σύντομη αξιολόγηση και με την πρόσφατη αποκάλυψη της αληθινής της ταυτότητας, η Ελένη θα μπορούσε να πάρει εξιτήριο από το νοσοκομείο. Δεν υπήρχε καμία ιατρική αιτία για να παραμείνει εκεί, δεν είχε υπάρξει ποτέ. «Πού θα πάμε?» ρώτησε η Ελένη καθώς η Αναστασία τη βοηθούσε να ντυθεί με τα ρούχα που είχαν φέρει μαζί τους. «Δεν έχω σπίτι πια». «Έχεις», είπε η Αναστασία χαμογελώντας τη μητέρα της. «Το παλιό σου σπίτι στη Μεγαλόπολη με τα μπλε παραθυρόφυλλα και τις ελιές γύρω-γύρω σε περιμένει». Ελένη την κοίταξε με έκπληξη. «Είναι ακόμα εκεί, μετά από τόσα χρόνια?» «Ναι», απάντησε ο Άρης. «Και τώρα σου ανήκει και πάλι. Η μητέρα μου, η Δήμητρα, έδωσε τους τίτλους ιδιοκτησίας στην Αναστασία. Είναι ένα μικρό βήμα προς την επανόρθωση, αλλά είναι κάτι». Η Ελένη κοίταξε τον Άρη και για μια στιγμή μια σκιά πέρασε από το πρόσωπό της, η ανάμνηση της προδοσίας του πόνου των χαμένων χρόνων, αλλά μετά αργά ένευσε. «Η συγχώρεση χρειάζεται χρόνο», είπε απαλά. «Αλλά ίσως με τον καιρό». 2 εβδομάδες αργότερα η Αναστασία στεκόταν στη βεράντα του παλιού σπιτιού στους λόφους έξω από τη Μεγαλόπολη. Το σπίτι είχε καθαριστεί και ανακαινιστεί, οι τοίχοι είχαν βαφτεί σε φωτεινά χρώματα, τα παραθυρόφυλλα είχαν επισκευαστεί και βαφτεί στο αρχικό τους μπλε χρώμα. Οι πίνακες που κάποτε ήταν γυρισμένοι προς τον τοίχο, κρύβοντας τα πρόσωπά τους από ντροπή ή φόβο, τώρα κρέμονταν υπερήφανα στους τοίχους, δείχνοντας σκηνές από μια ευτυχισμένη οικογενειακή ζωή που είχε διακοπεί βίαια. Μέσα στο σπίτι, η Ελένη καθόταν σε μια πολυθρόνα κοντά, στο παράθυρο απολαμβάνοντας τον απογευματινό ήλιο. Είχε αρχίσει να παίρνει βάρος, το πρόσωπό της να αποκτά ξανά χρώμα, τα μάτια της να λάμπουνε με μια ζωή που είχε χαθεί για πολύ καιρό. Είχε ακόμα δρόμο να διανύσει, με εφιάλτες που την ξυπνούσαν τη νύχτα με στιγμές σύγχυσης και φόβου. Αλλά κάθε μέρα ήταν λίγο καλύτερη από την προηγούμενη. Ο Άρης έφτασε με το αυτοκίνητό του, σταθμεύοντας δίπλα στις ελιές που περιέβαλαν το σπίτι. Είχε περάσει τις τελευταίες 2 εβδομάδες βοηθώντας στην ανακαίνιση του σπιτιού, φέρνοντας προμήθειες από την πόλη, κάνοντας ό,τι μπορούσε για να βοηθήσει την Αναστασία και την Ελένη να χτίσουν μια νέα ζωή μαζί. Καθώς πλησίαζε τη βεράντα, η Αναστασία χαμογέλασε. Δεν φορούσε πια τον υφικό της, εκείνο το φόρεμα ήταν τώρα προσεκτικά διπλωμένο και αποθηκευμένο σε ένα κουτί, μια ανάμνηση μιας ημέρας που άλλαξε τα πάντα. Φορούσε ένα απλό φόρεμα με λουλούδια, τα μαλλιά της πιασμένα χαλαρά πίσω, το πρόσωπό της ελεύθερο από μακιγιάζ. «Λοιπόν», είπε ο Άρης ανεβαίνοντας τα σκαλιά της βεράντας, «πώς είναι η μητέρα σου σήμερα?» «Καλύτερα», απάντησε η Αναστασία με ένα χαμόγελο. «Σήμερα το πρωί μου μίλησε για τον πατέρα μου, για το πώς συνήθιζε να μου παίζει κιθάρα για να κοιμηθώ. Είπε ότι έχω το χαμόγελό του». Ο Άρης άγγιξε απαλά το πρόσωπό της. «Πρέπει να ήταν ένας πολύ όμορφος άνθρωπος τότε». Η Αναστασία γέλασε, ένα γέλιο που ήταν γεμάτο με μια χαρά που είχε μόλις αρχίσει να ξαναβρίσκει. «Τι θα γίνει με εμάς, Άρη?» ρώτησε η φωνή της σοβαρεύοντας ελαφρά. «Με τον γάμο μας». «Δεν βιάζομαι», απάντησε ο Άρης παίρνοντας τα χέρια της στα δικά του. «Έχουμε όλο το χρόνο του κόσμου. Πρώτα πρέπει να θεραπευτείτε, εσύ και η μητέρα σου, να χτίσετε τη σχέση που σας στέρισαν. Και μετά όταν είσαι έτοιμη, αν είσαι ακόμα σίγουρη ότι με θέλεις, σε θέλω», τον διέκοψε η Αναστασία, τα μάτια της σταθερά και βέβαια. «Σε αγαπώ, Άρη». «Αυτό δεν άλλαξε. «Κι εγώ σε αγαπώ», απάντησε, φέρνοντας την κοντά του για μια αγκαλιά. «Και θα περιμένω όσο χρειαστεί». Μέσα στο σπίτι, η Ελένη τους παρακολουθούσε από το παράθυρο, ένα μικρό χαμόγελο να παίζει στα χείλη της. Υπήρχε ακόμα πολύς πόνος μέσα της, πολλές πληγές που έπρεπε να επουλωθούν, αλλά βλέποντας την κόρη της ευτυχισμένη, αγαπημένη, ένιωθε μια γαλήνη που είχε στερηθεί για δεκαετίες. Δίπλα της, στο μικρό τραπέζι, βρισκόταν ο ξύλινος σταυρός, τώρα επισκευασμένος, ενωμένος ξανά όπως και η οικογένειά της. Το όνομα της κόρης της ήταν ακόμα χαραγμένο εκεί, καθαρό και πλήρες Αναστασία. Έξω, ο ήλιος είχε αρχίσει να δύει πίσω από τα βουνά, βάφοντας τον ουρανό σε αποχρώσεις του χρυσού και του πορτοκαλί. Η Αναστασία και ο Άρης περπατούσαν χέρι-χέρι προς το σπίτι, προς τη νέα τους αρχή.
Και καθώς η Αναστασία περνούσε το κατόφλι του σπιτιού που είχε χάσει πριν από τόσα χρόνια με τη μητέρα της να την περιμένει μέσα, συνειδητοποίησε ότι είχε μάθει το πιο σημαντικό μάθημα από όλα. Ότι μερικές φορές η αλήθεια περιμένει σιωπηλά μέχρι κάποιος να έχει το θάρρος να ακούσει τη φωνή που κουβαλάει. Η τελευταία εικόνα δείχνει τον παλιό σταυρό με το όνομα της Αναστασίας τώρα ξαναγραμμένο, πλήρες και καθαρό, και το κοινό καταλαβαίνει ότι σε εκείνο το ιερό δεν ήταν ο γάμος που διακόπηκε. Ήταν η επανάληψη του λάθους, η ιστορία της Θάλιας, ή μάλλον της Αναστασίας. Μας υπενθυμίζει πως η αλήθεια, όσο βαθιά θα μένει κι αν είναι, πάντα βρίσκει τρόπο να έρθει στο φως. Όπως ο σπασμένος ξύλινος σταυρός που επιδιορθώθηκε, έτσι και οι ζωές που διαλύθηκαν από τη ζήλια και την προδοσία μπορούν να ξαναχτιστούν με αγάπη και συγχώρεση. Αναρωτηθείτε, θα είχατε το θάρρος της Αναστασίας να αντιμετωπίσετε μία αλήθεια που ανατρέπει όλα όσα πιστεύατε για τον εαυτό σας? Θα μπορούσατε να βρείτε τη δύναμη να συγχωρήσετε εκείνους που σας στέρισαν 23 χρόνια ζωής με την οικογένειά σας? Μερικές φορές, η ζωή μας φέρνει αντιμέτωπους με επιλογές που δοκιμάζουν την καρδιά μας. Η Δήμητρα επέλεξε τη ζήλια και τον φόβο, ο πατήρ Λεωνίδας τη σιωπή, αλλά η Αναστασία και ο Άρης επέλεξαν την αγάπη, παρά τα εμπόδια που έμοιαζαν ανυπέρβλητα. Όπως είπε η Ελένη στην κόρη της, η συγχώρεση δεν σημαίνει ότι αυτό που έγινε ήταν σωστό. Σημαίνει ότι επιλέγεις να μην κουβαλάς πια το δηλητήριο του μίσους μέσα σου. Ποιο δηλητήριο κουβαλάτε εσείς που είναι καιρός να αφήσετε πίσω σας? Αν αυτή η ιστορία άγγιξε την καρδιά σας, μην ξεχάσετε να ακολουθήσετε το κανάλι μας, να κάνετε like και να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους δικούς σας ανθρώπους. Ίσως κάποιος που αγαπάτε χρειάζεται να ακούσει αυτό το μήνυμα σήμερα, ότι ποτέ δεν είναι αργά για να βρείτε την αλήθεια, να επανορθώσετε τα λάθη του παρελθόντος και να χτίσετε ένα νέο μέλλον βασισμένο στην αλήθεια και την αγάπη.